Γεια σας. Με λένε Δημήτρη. Δημήτρη Σευρή. Μετράω καμιά 70 χρόνια ζωής και από αυτά τα μισά και παραπάνω ίσως τα έχω περάσει παρέα με την ψυχιατρική. Είμαι ψυχίατρος, όπως καταλαβαίνετε. Στα χρόνια αυτά λοιπόν που πέρασα παρέα με την ψυχιατρική, η παρέα αυτή ουσιαστικά ήταν μια ανθρώπινη συναλλαγή και αντάμωση, πολύ πλούσια, με πάρα πολλούς ανθρώπους, όχι μόνο ασθενείς, αλλά ανθρώπους που ήταν συγγενείς, φίλοι, γνωστοί, κοινωνικά γνωστοί, άγνωστοι που έγιναν γνωστοί και οι οποίοι με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, ξέροντας την ιδιότητά μου, έμεσα ή και άμεσα πολλές φορές, κατέθεταν ένα μέρος, μικρό, μεγαλύτερο, πολύ μεγάλο πολλές φορές, από τις αγωνίες τους, τους προβληματισμούς τους, τα άγχη τους, τις καταθλίψεις τους, τις φόβους τους. Όλα αυτά που μπαίνουν μέσα σε ένα μεγάλο καζάνι, με τα ελαφριά της ψυχιατρικής βέβαια, γιατί τα άλλα, τα βαριά, σχιζοφρένεια και άλλα πράγματα, ήταν αυτά που απασχολούσαν την πορεία μου μέσα στο ψυχιατρικό νοσοκομείο. Για τα άλλα όμως, αυτά τα περίφημα ψυχολογικά προβλήματα ή θέματα, όπως πολλές φορές κατονομάζονταν, έχω θέμα, γιατρέ. Έχω θέμα. Έχουμε θέμα. Έχει θέμα. Όταν μετέφεραν κάποιου άλλου τη δυσκολία. Όλα αυτά, αθροισμένα, βγάζουν ένα νούμερο που ακούει σε χιλιάδες. Δεν είναι υπερβολή λόγου. Όταν διαπίστωσα ότι είναι τόσο πολλά και τόσο διαφοροποίκυλα όλα αυτά που έρχονταν υπόψη μου, προσπάθησα να δω αν μπορούσαν να ενοποιηθούν, να ενιοποιηθούν και να δω αν υπάρχει κάτι που θα μπορούσε να τα χαρακτηρίσει σαν κοινή συνισταμένη ή, αν θέλετε, σαν πυρήνας όλων αυτών των προβλημάτων. Μου πήρε καιρό, γιατί υπήρξαν διάφορες σκέψεις, επιλογές, προσεγγίσεις για το τι θα μπορούσε να είναι αυτό που πυρηνικά κάνει ώστε οι άνθρωποι να αντιμετωπίσουν προβλήματα ψυχολογικά. Κάποια στιγμή κατέληξα κάπου. Αυτή την κατάληξή μου θέλησα κάποιες φορές να την επικοινωνήσω και να την μοιραστώ με άλλους και κάποια φορά να την καταγράψω σε κάτι που θα αποτελούσε ένα είδος συνολικής εμπειρίας ή απομνημονευμάτων πάνω σε αυτό το θέμα, σε ένα βιβλίο. Μάλιστα, είχα βρει και τον τίτλο του, γιατί από τον τίτλο ξεκινάει ένα βιβλίο. Ξέρετε, όταν πηγαίνουμε σε ένα βιβλιοπωλείο και κοιτάζουμε τις προθήκες του, μας ελκύει πρώτα απ' όλα αυτό που βλέπουμε σαν τίτλο και σε εξώφυλλο και ύστερα το ξεφυλίζουμε για να δούμε αν έχει και ενδιαφέρον για να το πάρουμε. Και είχα βρει ένα τίτλο, πολύ πιασάρικο θα μου επιτρέψετε να πω. Ήτανε αυτός. Δεν ξέρω αν μπορεί να το πάρει η κάμερα. Ψυχίατρου ψυχανεμίσματα. Με ένα γλάρο που πετάει στη θάλασσα, ψηλά. Ένα τίτλο που έχει 3 λέξεις, οι δύο εκ των οποίων δεν χρειάζονται επεξήγηση, ψυχή, ψυχίατρος. Η τρίτη όμως, ψυχανεμίσματα, είναι μια όχι τόσο ευρέως χρησιμοποιούμενη λέξη. Την επέλεξα όμως, όχι τυχαία βέβαια, γιατί το δεύτερο συστατικό της, τα ανεμίσματα, αποτυπώνουν πολύ καλύτερα όλη αυτή την επιλογή της σκέψης μου να είναι κάτι που να είναι και συγκεκριμένο και αφηρημένο, να είναι στη γη και να είναι πάνω από τη γη,
να είναι θεωρητικό και να είναι και πρακτικό. Και πάνω απ' όλα να είναι ποιητικό. Γιατί κακά τα ψέματα, η ποίηση είναι η ομορφιά της ζωής. Το ερώτημα βέβαια είναι πάντοτε ποια είναι αυτή η πυρηνική αιτία, η κεντρική αιτία, η συνισταμένη όλων αυτών των χιλιάδων προβλημάτων που κατά καιρούς έπεσαν στην αντίληψή μου και τέθηκαν υπόψη μου. Σε μία φράση μπορεί να αποδοθεί. Η κακή σχέση που έχει ο άνθρωπος με το χρόνο. Ο χρόνος, μία έννοια που η προσέγγιση του γίνεται με ένα σωρό διαφορετικούς τρόπους, είναι η έννοια που μέσα από το μάτι της ψυχιατρικής προσέγγισης, της ψυχολογικής προσέγγισης, καλύπτει ένα ευρύτατο φάσμα δυσκολιών όσον αφορά την σχέση που έχει ο άνθρωπος με αυτόν τον χρόνο, μια στρέβλωση της σχέσης αυτής, μια κακή σχέση με τον χρόνο, βρίσκεται στον πυρήνα πολλών, αν όχι όλων, των προβλημάτων που αντιμετωπίζει ο σύγχρονος άνθρωπος και ίσως και ο παλαιότερος, αλλά ο σύγχρονος ακόμη περισσότερο, γιατί έχει γίνει πλέον τόσο εχθρική η σχέση με τον χρόνο για τον σύγχρονο άνθρωπο, που δεν ξέρω πώς θα μπορέσει κάποτε να αμυνθεί αποτελεσματικά απέναντι σε αυτόν τον αμήλικτο εχθρό. Έτσι λοιπόν, καθώς είχε οριμάσει η επιθυμία για την καταγραφή αυτού του βιβλίου, άρχισε η συγγραφή του, μπήκε όμως μια διαδικασία αναβολών. Ξέρετε, οι αναβολές είναι η μάνα της ματέωσης τελικά. Και παρά το γεγονός ότι εδώ και 7-8 χρόνια συνταξιοδοτημένος έχω χρόνο για να κάνω κάτι τέτοιο, το ανέβαλα από τη μια μέρα στην άλλη, από τη μια εβδομάδα στην άλλη, από τον ένα μήνα στον άλλο, στα χρόνια, και τελικά έφτασα σήμερα να μην έχει γίνει κάτι τέτοιο και στο μεταξύ να μου συμβούν κάποια πράγματα και δεν έχω πρόβλημα να τα επικοινωνήσω μαζί σας. Έτσι κι αλλιώς είναι μια φιλική κουβέντα αυτή που κάνουμε. Είστε φίλοι μου, αυθαίρετο να σας βαφτίζω φίλους μου, και μπορεί κάποιοι από εσάς που με ακούτε και με βλέπετε να μην το γουστάρετε αυτό, αλλά δεν πειράζει. Να μου συμβούν κάποια πράγματα, όπως μια επίσκεψη από τον καρκίνο πριν από 4 χρόνια περίπου, η οποία βέβαια έμεινε επίσκεψη, δεν εγκαταστάθηκε. Οι ακτινοβολίες δεν τον άφησαν. Έγινε όμως αφορμή να βιώσω μια κατάσταση που θα έλεγα ότι ήταν ένα σχολείο στοιχειώδους εκπαίδευσης. Είναι μεγάλο σχολείο, έτσι κι αλλιώς ο καρκίνος. Σε μένα όμως, επειδή ήταν μια διαχειρίσιμη σχετικά κατάσταση, γι' αυτό το βαφτίζω στοιχειώδη την εκπαίδευσή μου, κρίθηκε όμως από κάπου, αυτό το κάπου, ο καθένας το βαφτίζει με τον τρόπο που θέλει, σεβαστές όλες οι βαφτίσεις και όλα τα βαφτίσια, κρίθηκε από κάπου ότι δεν έφτανε η στοιχειώδης εκπαίδευση, ότι έπρεπε να κάνω και ανώτατες σπουδές. Και έτσι, πριν από λίγο καιρό, με επισκέφθηκε και ένα άλλο νόσημα, νευρολογικό αυτή τη φορά, και δυστυχώς ανίατο, το οποίο ανάμεσα στα άλλα κατάφερε να, ξεκινώντας από το δεξί μου χέρι, που είναι το καλό χέρι μου, να μου δυσκολέψει τη δυνατότητα και τελικά να την ακυρώσει να γράφω. Αφού λοιπόν έτσι κι αλλιώς δεν θα μπορούσα να το γράψω πια το βιβλίο, και αφού και ο χρόνος ίσως δεν περισσεύει για κάτι τέτοιο, αποφάσισα με την προτροπή των παιδιών μου, γιού μου ιδιαίτερα, να το καταγράψω αυτό το βιβλίο σαν ένα ζωντανό πια βιβλίο με εικόνα και με ήχο. Και έτσι, με την άδειά σας ή και χωρίς αυτήν, θα κάνω την παρουσίαση του βιβλίου μου, μια πιο αναλυτική παρουσίαση βέβαια,
αλλά όχι τέτοια που να σας κουράσω με τις μεγάλες λεπτομέρειες που ενδεχομένως τα κατέγραφα αν ήταν πραγματικό βιβλίο. Απ' την άλλη μεριά, ίσως αυτή η καθυστέρηση να ωφέλησε με την έννοια ότι το βιβλίο δυστυχώς στις μέρες μας δεν έχει χρηστική αξία αυτή που του αξίζει. Είναι μια πολύ αρνητική διαπίστωση αυτή που με στεναχωρεί πάρα πολύ, γιατί έζησα τη γενιά των ανθρώπων που είχαμε μια ερωτική σχέση με το βιβλίο. Η ερωτική σχέση πλέον έχει μεταφερθεί από το βιβλίο στην οθόνη στις μέρες μας και οι νέοι άνθρωποι κυρίως, τα παιδιά, έχουν υποκαταστήσει το βιβλίο με μια οθόνη στο smartphone, στο tablet, στο laptop, στον υπολογιστή, στην τηλεόραση. Εν πάση περιπτώσει, μια οθόνη έχει γίνει πλέον προέκταση του εαυτού μας και το βιβλίο καταντάει δυστυχώς σιγά σιγά να είναι ένα μουσιακό προϊόν πληροφόρησης και μελέτης που μόνο σε κάποιους από τη γενιά μου ή και από κάποιες νεότερες ίσως γενιές που έχουν έτσι την επιλογή αυτή αποτελεί αντικείμενο αναζήτησης και επιλογής. Ξεκινώντας λοιπόν αυτό το βιβλίο που βασικά διαπραγματεύεται το θέμα που σας είπα, τον χρόνο, έχει σαν πρώτο του κεφάλαιο, όπως τα καταγραφόταν υποτίθεται, σαν τίτλο πρώτου κεφαλαίου, μία ερώτηση. Ξέρετε, είχα επιλέξει, αφού θα απευθυνόταν αυτό το βιβλίο σε ένα ευρύ κοινό που θα ήταν οι απλοί, καθημερινοί συνάνθρωποι μου με τους οποίους ερχόμουν σε συναλλαγή, είτε μέσω της δουλειάς μου, είτε μέσω μιας επικοινωνίας άλλου είδους, κοινωνικής, συγγενικής, επαγγελματικής, φιλικής, να είναι όσο γίνεται πιο απλά τα πράγματα και κατανοητά. Η ερώτηση λοιπόν αυτή που αποτελεί τον τίτλο του πρώτου κεφαλαίου είναι ποιο ήταν το όνομα της γιαγιάς σου. Μπαίνουμε στον ελληνικό πλέον και θεωρώ ότι είσαι, καλέ μου φίλε, όποιος είσαι εσύ που με βλέπεις και με ακούς, απέναντί μου και τίθεται το ερώτημα αυτό από μένανε σε σένανε. Αν θυμάσαι, αν ξέρεις, αν γνωρίζεις, με βεβαιότητα όμως, να μου πεις πώς λέγανε τη γιαγιά της γιαγιάς σου. Αυτή την ερώτηση, ξέρετε, πολλές φορές την έκανα όταν βέβαια είχαν οριμάσει οι συνθήκες μέσα σε μια ψυχοθεραπευτική διαδικασία, όπου είχε προηγηθεί η αναφορά από τον συνεντευξιαζόμενο, από τον ασθενή, σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, όλων των προβλημάτων που αντιμετώπιζε, των καταστάσεων, των συμπτωμάτων και μπορεί αυτό να είχε πάρει και μία και δύο και τρεις και περισσότερες συνεδρίες. Κάθε φορά ορίμαζε αυτή τη στιγμή σε διαφορετικό χρόνο και ξέρετε το timing είναι η μεγαλύτερη αρετή. Γενικά, σε όλα τα θέματα, η ίδια ενέργεια σε λάθος χρόνο γενόμενη έχει εντελώς διαφορετικό αποτέλεσμα. Όταν λοιπόν ορίμαζε αυτή τη στιγμή και αφού είχα ακούσει προηγουμένως να κατατίθενται ένα σωρό προβλήματα, δυσκολίες, συμπτώματα κλπ. Διέκοπτα και μάλιστα λίγο άκομψα την διήγηση και την περιγραφή των προβλημάτων του ή των προβλημάτων της και έλεγα, μισό λεπτό, κάτι να ρωτήσω. Ναι γιατρέ, τι θέλετε. Πες μου λίγο αν ξέρεις, αλλά με σιγουριά, πώς λέγανε τη γιαγιά της γιαγιάς σου. Ορθά ανοιχτά μάτια της πιο πολλές φορές, έκφραση απορίας στο πρόσωπο, όλο το εξολεκτικό στοιχείο να δείχνει τον ευνηδιασμό για μια τέτοια ερώτηση και να συνοδεύεται πάντοτε από μια ανάγκη διευκρίνησης από μέρους του. Αυτό τώρα γιατρέ, τι σχέση έχει, γιατί μου το ρωτάτε. Ή αν δεν ήταν μέσα σε μια διαδικασία τέτοια θεραπευτική, στον φίλο, στον συγγενή, στον γνωστό, που επίσης αναφερόταν στα προβλήματα και τα λοιπά που αντιμετώπιζε, λέγω, μισό λεπτό κάτι σε ρωτήσω και έκανα την ίδια ερώτηση. Νομίζω ότι η ερώτηση αυτή έχει υποβληθεί στα 40 και χρόνια που ζω την περιπέτεια, την όμορφη της ψυχιατρικής, χιλιάδες φορές. Ποτέ, μα ποτέ και ποτέ, 3 φορές το λέω, δεν βρέθηκε κάποιος
που να μου πει με σιγουριά όμως και σε πραγματικό χρόνο, την ώρα που κατατίθεται η ερώτηση, όχι να φύγει και να πάει να ψάξει, να βρει γεωλογικό δέντρο και να βρει βιβλία και φωτογραφίες κλπ. Και να μου φέρει μετά από εβδομάδες και μήνες την απάντηση, σε πραγματικό χρόνο, την ίδια στιγμή, να μου πει ότι τη λέγανε έτσι ή αλλιώς. Ποτέ. Το ερώτημα τίθεται βεβαίως, καλέ μου φίλε, και σε σένα, που είσαι απέναντί μου νοερά αυτή τη στιγμή και με ακούς και με βλέπεις, πώς λέγανε τη γιαγιά της γιαγιάς σου. Ούτε εγώ το ξέρω. Έτσι. Ξέρω τη γιαγιά μου μέχρι εκεί, ναι. Τη μητέρα της δεν το ξέρω. Τώρα αν προσπαθήσω μπορεί να βρω μια άκρη, αλλά όχι. Τη γιαγιά της γιαγιάς δηλαδή, σίγουρα δεν το ξέρω. Και σας επαναλαμβάνω, κανείς δεν το ήξερε μέχρι τώρα. Αν είστε εσείς αυτός που το βρίσκει τώρα και μου το λέει, συγχαρητήρια. Κερδίσατε την ερώτηση του 1 εκατομμυρίου που λέμε. Γιατί όμως μπαίνει αυτή η ερώτηση? Γιατί την κάνω? Ποιος είναι ο σκοπός? Ο σκοπός είναι ότι η γιαγιά της γιαγιάς μου είναι βέβαιο ότι υπήρξε, στο βαθμό που αν δεν υπήρξε, δεν θα υπήρχα εγώ. Και ισχύει και για εσάς και για τον καθένα αυτό. Η άγνοια του ονόματός της σηματοδοτεί ουσιαστικά την άγνοια της ύπαρξής της. Με την έννοια ότι ναι, θεωρητικά υπήρξε, για να υπάρχω εγώ, αλλά πρακτικά η αξία της ύπαρξής της, αν υπήρξε ή όχι για μένα, είναι μηδενική. Τι με νοιάζει πώς τη λέγανε? Τι με νοιάζει αν ήταν ψηλή ή κοντή? Αν έζησε τόσα χρόνια ή τόσα χρόνια. Αν έζησε τότε ή λίγο μετά ή λίγο πριν από τότε. Αν ήταν εξαθιά ή μελαχρινή. Αν ήταν με πολλά παιδιά ή με λίγα επίσης. Αν, και εδώ δώστε σημασία, αν είχε προβλήματα στη ζωή της ψυχολογικά ή όχι, σκασίλα μου. Δεν υπήρξε ουσιαστικά. Και δεν θα υπάρξω και εγώ ουσιαστικά στην μνήμη και στην δυνατότητα να θυμάται κάτι για μένα, το όνομά μου δηλαδή, ο εγγονός του εγγονού μου. Η απόσταση από τη γιαγιά της γιαγιάς μου, η απόσταση από τον εγγονό του εγγονού μου είναι γύρω στις 5 γενιές. Αν πολλαπλασιάσουμε επί 30 χρόνια κάθε γενιά, είναι περίπου μία ποσότητα χρόνου γύρω στα 150 χρόνια. Λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω, τι σημασία έχει. Πού καταλήγει όλος αυτός ο παράξενος καταρχήν συλλογισμός? Ότι η παρουσία μας, η ύπαρξή μας, το πέρασμά μας πάνω από αυτό το πλανήτη που λέγεται Γη, κρατάει 50, 70, 80, 100 χρόνια, στην καλύτερη περίπτωση 100, ζώσας παρουσίας και άλλα τόσα, ας πούμε, έτσι, με πολύ ευρύτητα τοποθέτησης, εύρος τοποθέτησης του χρόνου, σαν μνήμη στους απογόνους μας. Σύνολο, σας είπα, γύρω στα 200 χρόνια. Όλο το πανηγύρι αυτό είναι. 150, 200, για κάποιους είναι πολύ λιγότερο, γιατί και φεύγουμε νωρίτερα κάποιοι και οι μνήμες των απογόνων τελειώνουν πολύ νωρίτερα και μπορεί να είναι ούτε καν 100 χρόνια, έτσι. Αλλά εγώ παίρνω το 200 σαν ένα νούμερο που είναι το μεγαλύτερο που θα μπορούσε κανείς να σκεφτεί και στη συνέχεια αυτό το νούμερο το 200 προσπαθώ να το εντάξω μέσα σε μια συνέχεια χρόνου που έχει να κάνει με το γεγονός ότι το ανθρώπινο είδος, ο Homo sapiens, έχει μια ιστορία πάνω στη γη κατά άλλους 200, κατά άλλους 300, κατά άλλους 150,
Ας πάρουμε τις 250.000, ένα σημείο συνάντησης των διαφόρων ερευνητών, δεν κάνουμε παλαιοντολογία και ανθρωπολογία τώρα εδώ, πάνω στον πλανήτη Γη. Ένα πλανήτη ο οποίος με τη σειρά του μετράει 4-4,5 δισεκατομμύρια χρόνια ζωής, σε ένα σύμπαν το οποίο μετράει 14 περίπου, 13,7-8 δισεκατομμύρια χρόνια ζωής. Και συνεχίζεται. Και σαν να μην έφτανε αυτό, για να ξαναγυρίσουμε στον Homo sapiens και στους ανθρώπους, μια και τέτοιοι είμαστε όλοι, υπολογίζεται ότι έχουν περάσει συνολικά, έχουν υπάρξει συνολικά για λίγο ή για πολύ, 105 δισεκατομμύρια ψυχές. Άνθρωποι. Homo sapiens. Από τότε που μπορούμε να υπολογίζουμε ότι υπάρχει το είδος αυτό πάνω στον πλανήτη. 105, άλλοι λένε 90, λένε 120, άλλοι, ένας μέσος όρος που υπολογίζεται και είναι αυτά σε ένα site που έχει τέτοια νούμερα, στατιστικά κλπ. Που είναι κουραστικά μεν, αλλά και απαραίτητα για να καταλήξουμε εκεί που φαίνεται να καταλήγουμε τελικά, με βάση αυτά τα νούμερα. Ότι δηλαδή, αυτά τα 200 χρόνια της παρουσίας μας, ζώσας και μνήμης στους απογόνους, είναι ένα τυποτένιο, ασήμαντο εντελώς, μέσα σε αυτή την χρονική συνέχεια που υπάρχει και αφορά τους ανθρώπους συνολικά, τη γη μας συνολικά, τους πλανήτες, τα αστέρια, το σύμπαν, για να μιλάμε πάντα για τον μακρό κόσμο, γιατί αν πάμε στο μικρό κόσμο και βάλουμε και εκεί πέρα τα νούμερα και τα λοιπά, ας τα χαθούμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Όλα αυτά τα νούμερα όμως και όλες αυτές τις αναλογίες και τις σχετικότητες μπορούμε πάρα πολύ απλά να τις προσομοιάσουμε με κάτι που είναι πολύ πιο εύληπτο, πολύ πιο χρηστικό για τον εγκέφαλό μας, γιατί ο εγκέφαλος του ανθρώπου χάνεται μέσα σε αυτά τα νούμερα, δεν μπορεί να τα επεξεργαστεί ουσιαστικά, νομίζει ότι καταλαβαίνει, αλλά δεν καταλαβαίνει τίποτα και χρειάζεται πάντοτε εικόνες για να μπορέσει να επεξεργαστεί μια πληροφορία και να την καταχωρήσει πιο σωστά και να του μείνει. Και αυτή η εικόνα που θα έλεγα ότι και θα πρότεινα για το πώς μπορούμε να επεξεργαστούμε τελικά όλα αυτά τα νούμερα και την ασημαντότητά μας, είναι η εικόνα μιας απέραντης παραλίας, μιας απέραντης αμμουδιάς, που το τέλος της δεν μπορεί να το δει το μάτι μας, ούτε και την αρχή της, και όπου η παρουσία μας, εγώ, εσείς, ο καθένας, δεν αποτελεί παρά ένα κόκο άμμου σε αυτή την απέραντη των εκατοντάδων, χιλιάδων, εκατομμυρίων, ίσως χιλιόμετρων αμμουδιά. Αυτό είμαστε. Ένας κόκκος. Και αυτός ο κόκκος, εγώ, αν το κάνετε κι εσείς, συμμεριστείτε την άποψη. Έχω λοιπόν το θράσος, ο κόκκος αυτός, να σηκώσω το κεφάλι μου, να σηκωθώ από την άμμο, για να δω γύρω μου αυτή την άμμο και στη συνέχεια να ξαναμπω στη θέση μου εκεί που ήμουνα και να έχω και την εντύπωση ότι ξέρω όλα όσα υπάρχουν γύρω μου και σαν να μην μου φτάνει αυτό, να αρχίσω να κόβω κομματάκια αυτό τον κόκκο για να ανακαλύπτω ποια είναι τα επιμέρους προβλήματα που έχω στη σχέση μου με τους άλλους κόκκους ή στη σχέση μου με αυτό το σύνολο, ας πούμε, και να νομίζω ότι είμαι το κέντρο του κόσμου τη στιγμή που είμαι ένας κόκκος σε αυτή τη αμμουδιά. Μία ωραία έκφραση που είχα ακούσει από έναν καλό φίλο κάποτε ήταν, του βγήκε αυθόρμητα, «Είσαι ρε κόκκε, μπες πάλι στη θέση σου. Ποιος νομίζεις ότι είσαι?» Κι όμως, αυτός ο κόκκος της άμμου φτάνει στον ψυχίατρο, φτάνει στον ψυχαναλυτή, φτάνει παντού και σε κάθε περίπτωση το σέβομαι απολύτως, το κατανοώ απολύτως, δεν το ειρωνεύομαι, δεν έχω να πω τίποτε αρνητικό γι' αυτό, παρά μόνο να αφήσω τον κάθε ένα από αυτούς τους κόκκους, εμένα, εσένα, εσάς, όλους που βλέπετε, με ακούτε,
να βάλετε την διάσταση των προβλημάτων σας και την αξία τους και τη σημασία τους μέσα σε αυτό το πλαίσιο του κόκκου, όπου αν το καταφέρετε αυτό, γιατί είναι δύσκολο, έτσι, σκοντάφτει σε αυτόν τον περίφημο ναρκισσισμό που έχουμε όλοι, να νομίζουμε ότι είμαστε το κέντρο του κόσμου. Αν όμως το παρακάμψουμε και αν δούμε αυτή την αλήθεια, μόνη αλήθεια, δεν υπάρχει άλλη, αυτή είναι, τότε αυτομάτως όλη η περιπέτεια των προβλημάτων, των ψυχολογικών και των θεμάτων μειώνεται πάρα πολύ. Κάποιες φορές είχα την αίσθηση ότι σε κάποιους που δόθηκε αυτή η προσέγγιση, τα προβλήματα φύγανε εντελώς. Και δεν ξανάρθανε. Αυτό μου στοίχησε βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Ο στόχος ήταν και είναι πάντοτε κάποιος να απαλλαγεί από τα προβλήματά του και όχι να γεμίσει η τσέπη του ψυχίατρου ή του ψυχαναλύτη. Το δεύτερο κεφάλαιο, λοιπόν, του βιβλίου ασχολείται με το χρόνο. Τι πρωτότυπο. Αυτή τη φορά τον χρόνο της ζωής μας, της ζωής ενός ανθρώπου, με την έννοια της διαίρεσής του από τότε που γεννιέται μέχρι τότε που φεύγει από τη ζωή, σε μικρότερα κομμάτια, για να προσδιορίσουμε στα κομμάτια αυτά κάποια στοιχεία, με το βάρος βέβαια σε κάποιες πιο συγκεκριμένες περιόδους ζωής που φαίνεται να έχουν και ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον, δεν θα έλεγα ψυχολογικό ή ψυχιατρικό, όχι. Όλη η ζωή και κάθε κομμάτι της ζωής έχει τέτοια ενδιαφέροντα και τέτοιες δυσκολίες ή προβλήματα. Ωστόσο, είναι κάποιες περίοδοι στη ζωή μας που νομίζω ότι αξίζει να σταθούμε λίγο περισσότερα και να τις κοιτάξουμε με έναν διαφορετικό τρόπο από ότι κάποιες άλλες προσεγγίσεις επιχειρούν. Η προσέγγιση δική μου κάνει μια προσομοίωση, μια παρομοίωση της ζωής ενός ανθρώπου. Αυτή τη φορά φεύγουμε από τον κόκκο της Σάμου και πάμε στο λόφο. Τη Σάμου ή γενικά, το λόφο. Γι' αυτό και σαν τίτλο στην δεύτερη ενότητα του βιβλίου θα μπορούσε να είναι «Ο λόφος της ζωής». Ένας λόφος που έχει μία ανωφερική οντότητα μέχρι να φτάσουμε κάπου σε μια κορυφή και στη συνέχεια μια κατοφέρεια και κάπου επάνω εκεί υπάρχει κάτι που θα μπορούσαμε να το βαφτίσουμε πλατό, οροπέδιο. Και να ξεχωρίσουμε και την ανωφέρεια αλλά και τον κατήφορο από την άλλη μεριά σε κομμάτια που να τα χαρακτηρίζει ένα νούμερο για την οικονομία της συζήτησης 0, 0, 1 ως 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40 και 40, 50 και με τα 50 φτάσαμε περίπου στο πλατό. Εκεί το πλατό κρατάει 5-10 χρόνια, τέλος πάντων. Και από τα 60 και μετά αρχίζει ο κατήφορος 60, 70, 70, 80, 80, 90, για πολύ τυχερούς ή άτυχους, το 90 να γίνει και 100 κλπ. Η επιλογή αυτού του μοντέλου σκέψης που έχει να κάνει με έναν λόφο έχει ένα στοιχείο που θα μου επιτρέψετε λίγο αργότερα να το επισημάνω, αφού προηγουμένως δηλαδή και σε μια έτσι πιο περιληπτική διαδικασία αναφερθούμε στα κομμάτια της ανόδου, το 1 ως 10 από τη γέννησή μας, από τότε που βλέπουμε το φως του ήλιου για πρώτη φορά μέχρι τα 10 μας χρόνια, που είναι μια περίοδος που έχει μέσα την νεογνική, την βρεφική, την νηπιακή, την παιδική ηλικία, τη σχολική ηλικία, του δημοτικού σχολείου βέβαια, ναι, και που είναι ένα κομμάτι ζωής με το οποίο ασχολήθηκαν και ασχολούνται πολύ περισσότερο οι συνάδελφοι παιδοψυχίατροι
και που δεν έχω εγώ να πω και πολλά πράγματα, γιατί δεν είμαι ειδικός. Απλώς να πω ότι είναι ένα από τα πιο τρυφερά, αν όχι το πιο τρυφερό κομμάτι της ζωής ενός ανθρώπου. Αυτό που βέβαια το διαπιστώνει κανένας όταν φτάσει σε άλλες φάσεις και το αναπολύει και θυμάται, όσο μπορεί να θυμάται. Λέγεται ότι οι μνήμες από την παιδική μας ηλικία κάποιοι τους τοποθετούν με απότατο όριο το 4 ετών, κάποιοι πάνε λίγο παραπίσω, στο 3, 3,5. Κάποιοι ρισκάρουν να πούν ότι υπάρχουν κάποιες εγγραφές που μπορούν να ανακληθούν και σε πιο πρώιμη ηλικία. Εγώ δεν το πολύ συμμερίζομαι. Σε κάθε περίπτωση, κάπου εκεί φτάνουμε να θυμόμαστε από τα παιδικά μας χρόνια και να έχουμε μνήμες σε πιο συγκεκριμένα γεγονότα και κυρίως αυτά που είναι πενδυμένα με μια έντονη συναισθηματική ανάμνηση, η συναισθηματική μνήμη, οι εγγραφές οι οποίες συνοδεύονται από συναισθηματική επένδυση είναι αυτές που ανακαλούνται ευκολότερα γιατί ίσως έχουν χρησιμοποιηθεί για την καταγραφή τους περισσότερες δομές, περιοχές, νευρώνες, πέστε ό,τι θέλετε στον εγκέφαλο, και από την περιοχή της συναισθηματική, δηλαδή υλικό καταγραφής. Και τελειώνει αυτό το κομμάτι εκεί γύρω στα 10-12 όταν βγαίνει κανείς από την σχολική εκπαίδευση, τη στοιχειώδη, για να περάσει στην γυμνασιακή, στη μέση εκπαίδευση, όπου εκεί το 10-20 δηλαδή έχει τα χρόνια κυρίως στα γυμνασιακά, του λυκείου, την προετοιμασία για το πανεπιστήμιο και την είσοδο στο πανεπιστήμιο και το πρώτο-δεύτερο έτος. Τώρα ένα νούμερο δεν μπορεί να χαρακτηρίζει ακριβώς μια αλλαγή στην φάση ζωής. Είναι όμως και το 20-30 στη συνέχεια, νούμερα που έχουν να κάνουν μέσα από διαδικασίες προετοιμασίας και καθώς πάμε προς το 30 πια και εγκατάσταση σε μια ενήλικη ζωή, όπου είναι ένα κομμάτι της νιώτης μας, το οποίο είναι ίσως αυτό στο οποίο θα θέλαμε όλοι όσοι έχουμε πλέον άσπρα μαλλιά στο κεφάλι μας, να επιθυμούμε και να επιστρέψουμε και να θυμηθούμε την ομορφιά εκείνων των χρόνων της ανευθυνότητας, όπως λέω, με την έννοια ότι υπήρχε μια ευθύνη να εκτελεστεί ένα έργο εκπαιδευτικό, να αποκατασταθεί κάτι, να κερδιθεί κάτι σαν γνώση, σαν προσόν για την ζωή, για το μέλλον. Υπήρχαν και κάποιες ευθύνες βέβαια στη συνέχεια, καθώς φτάνει κανένας εκεί στα 30, που είναι να οργανωθεί μια σχέση με το άλλο φύλο, για κάποιες περιπτώσεις ίσως να προχωρήσει ένας γάμος. Όμως ακόμη τα πράγματα δεν έχουν φτάσει στο κομμάτι στη συνέχεια που 30-40 είναι πια μια εγκατάσταση στην ενήλικη ζωή που έχει μέσα οικογένεια, κάποιες φορές δεν έχει, αλλά λέμε έτσι πλειοψηφικά, παιδιά ενδεχομένως που έχουν τις ευθύνες τους κλπ. Όπου δηλαδή η ζυγαριά της υπευθυνοανευθυνότητας αρχίζει από την ανευθυνότητα που είναι περισσότερο στο ζύγι καθώς πάμε προς το 20, να γίνεται προς την υπευθυνότητα καθώς πάμε προς το 40. Και το κομμάτι το 40-50, το οποίο είναι αυτό στο οποίο η δημιουργικότητα πλέον έχει φτάσει σε μια μεγαλύτερη δυνατότητα και έχει επιτρέψει να δημιουργηθούν υποδομές ζωής που δίνουν μια δυνατότητα να ζει κανένας καλά τη ζωή του, έχοντας αποκαταστήσει μια επαγγελματική, κοινωνική, οικονομική κατάσταση τέτοια, που να του επιτρέπει να καταναλώνει, γιατί ζούμε μια καταναλωτική κοινωνία, είμαστε μια καταναλωτική κοινωνία, ζούμε για να καταναλώνουμε και καταναλώνουμε για να ζούμε, και αυτό το πράγμα κορυφώνεται κάπου εκεί. Όχι ότι σταματάει, η κατανάλωση δεν σταματάει ποτέ, αλλά σε κάθε περίπτωση το κομμάτι εκείνο είναι που έχει αυτό το στοιχείο εντονότερο, για να φτάσουμε τελικά στο 50 και να κάνουμε μία στάση εδώ, καθώς έχουμε φτάσει πια στην κορυφή και αρχίζει το πλατό, και να σταθούμε εκεί με έναν τρόπο που κάνει τους φίλους συνομιλητές ή θεατές μου
να αποτελούν την ευνοούμενη μερίδα στη συζήτηση αυτή τη στιγμή, καθώς θυμούμαι και εγώ σε εκείνη τη φάση της ζωής ότι είχα καταλάβει κάποια πράγματα που νωρίτερα μου φαινόντουσαν περίεργα, ακατανόητα και πολλές φορές ενοχλητικά. Τι θέλω να πω με αυτό? Υπάρχει ένα παράδειγμα προσωπικό, βιωματικό, που με κάνει να μιλάω αυτή τη γλώσσα αυτή τη στιγμή. Στα 25-26 μου χρόνια υπηρετούσα στην Άρτα στο υγειονομικό και στο τρίτο γραφείο που ήμουνα και εγώ εκεί, ήμουν δόκιμος. Ήταν ένας καρδιολόγος, αρχίατρος, εκλεκτός, εξαιρετικός, λίαν αγαπητός. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά αυτή τη στιγμή, καλή του ώρα αν ζει ή Θεός φορέστον αν έχει φύγει από τη ζωή. Ο οποίος στις συζητήσεις που ανοίγονταν μέσα εκεί στο γραφείο και οι οποίες δεν αφορούσαν πάντοτε θέματα υπηρεσιακά κλπ, αλλά απλώνονταν σε συζητήσεις που γίνονταν και φιλοσοφικές και κοινωνικές κλπ, είχε πει σε κάποια αναφορά του, απευθυνόμενος μάλιστα σε μένα, που υπερασπιζόμουν το θέμα της οριμότητας και πότε έρχεται αυτή, θεωρώντας ότι στα 25 μου, 26 μου χρόνια την είχα κατακτήσει. Ήταν εντελώς ματαιωτικός και θυμάμαι μάλιστα ότι είχε πει με έναν τρόπο που φαινόταν να μην δέχεται αντίρρηση σε αυτό. Σε βρή, μου λέει, η οριμότητα έρχεται μετά τα 50. Πώς μου κακοφάνηκε δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δηλαδή, ένιωσα ότι με έλεγε ανώριμο και ήμουν ανώριμος, απλά δεν ήθελα να το δω και να το πιστέψω. Και είπα, δηλαδή, εγώ θα περιμένω άλλα 25 χρόνια, ας πούμε, για να οριμάσω. Είναι δυνατόν? Τι είναι αυτά που λέει τώρα αυτός? Δεν ισχύει. Όχι, αποκλείεται. Λάθος μου. Ίσχυε και μάλιστα με το παραπάνω. Έπρεπε να φτάσω στα 50 για να καταλάβω. Και στη συνέχεια να ταιριάξω αυτή τη διαπίστωση, την προσωπική, αλλά και αυτήν που συνολικά είχα αποκομίσει, καθώς συνδιαλλαγόμουν με ανθρώπους που ήταν μικρότεροι ή μεγαλύτεροι από 50, για να δω αυτό το νούμερο ότι τελικά περίπου έτσι, όταν με το 50 δεν σημαίνει και το 47 ή το 52, έτσι, κάπου εκεί. Ότι τελικά είχε δίκιο και να σκεφτώ πώς αυτό θα μπορούσε να αποτυπωθεί μέσα σε αυτή την πορεία της ζωής με το λόφο. Και σκέφτηκα το εξής. Καθώς ανηφορίζουμε αυτό το λόφο, το μάτι μας, καθώς γυρίζουμε πίσω, μπορεί να δει μέχρι εκεί στα 3-4 που ξεκινήσαμε και προς τα πάνω, καθώς ανηφορίζουμε, να δει μέχρι την κορφή. Φαντάζομαι συμφωνείτε ότι δεν έχουμε δυνατότητα καμπύλωσης του βλέμματός μας και της δυνατότητάς μας να δούμε τι υπάρχει από την άλλη μεριά του λόφου. Βέβαια, για το τι υπάρχει από την άλλη μεριά του λόφου, παίρναμε πληροφορίες καθώς ανεβαίναμε από τους μεγαλύτερους, των 60, 70, 80, τους γέρους, τους παππούδες, τις γιαγιάδες, που μας λέγανε για γεράματα, για αρρώστιες, για ένα σώρο πράγματα, τα οποία όμως, καθώς εμείς ήμασταν στη διαδικασία της ανόδου και καθώς δεν μπορούσαμε να τα δούμε με τα μάτια μας, της ψυχής μας τα μάτια, έτσι. Γιατί όπως δεν καμπυλώνει το μάτι μας, το βιολογικό, δεν καμπυλώνει και το μάτι μας το ψυχικό. Δεν μπορεί να πάει την άλλη μεριά να δει. Βλέπει μόνο ευθεία. Και αυτά πέφτει την κορφή. Και θεωρητικά πέραμε την πληροφόρηση, αλλά βιωματικά δεν είχαμε τίποτε. Και ξέρετε, το βίωμα είναι αυτό που κατοχυρώνει την γνώση. Που επεξεργάζεται μια πληροφορία με έναν τρόπο ουσιαστικό. Κατά τα άλλα, θεωρητικά, ακούμε ένα σωρό πράγματα, ναι, λέμε, καταλαβαίνω, κατανοώ κλπ. Αλλά μεταξύ μας τίποτα δεν καταλαβαίνουμε και τίποτα δεν κατανοούμε. Αν δεν βιωθεί κάτι, δεν γίνεται κατανοητό, τόσο τουλάχιστον όσο να μπορεί να κυριολεκτούμε λέγοντας ότι το κατανοούμε. Έτσι λοιπόν, φτάνουμε στο 50 εκεί, στο πλατό, και εκεί, για κάποια χρόνια, για άλλους περισσότερα, για άλλους λιγότερα, όντας επάνω σε αυτό το πλατό και στην κορυφή, έχουμε τη δυνατότητα
να κοιτάμε και προς τα πίσω, από εκεί που ξεκινήσαμε και αρχίσαμε να ανεβαίνουμε, και από την άλλη μεριά, τι είναι αυτό που μας περιμένει καθώς κατεβαίνουμε. Αυτό είναι ωριμότητα. Να ξέρεις και να θυμάσαι και να έχεις αθροίσει τις εμπειρίες της ζωής καθώς έφτασες σε αυτό το πλατό και ταυτόχρονα να αξιολογείς αυτές τις εμπειρίες της ζωής και ό,τι έχεις μάθει για να δεις, καθώς αρχίζει αυτός ο κατήφορος, πώς θα χρησιμοποιήσεις αυτές τις εμπειρίες και αυτή τη γνώση, ώστε καθώς αρχίζεις να κατεβαίνεις, και μάλιστα ένα κατήφορο που δεν έχει την ίδια κλίση με τον ανήφορο. Ο ανήφορος είναι πιο ομαλός. Έχει λιγότερη γωνία κλίσης, όπως λέμε. Μικρότερη γωνία. Ο κατήφορος είναι μεγάλος. Είναι πιο απότομος. Είναι πιο γρήγορη η κατάβαση. Για να καταλάβουμε τη διαφορά στο πώς βιώνεται αυτό σαν πορεία στο χρόνο, μπορούμε να σκεφτούμε πόσο ο χρόνος των διακοπών το καλοκαίρι ήταν μεγάλο και ατέλειωτο όταν ήμασταν 5, 10, 15 χρονών, όπου σταματούσε το σχολείο τον Ιούνιο και ξεκίναγε το Σεπτέμβριο και μέσα στο διάστημα αυτών των 2-3 μηνών νομίζαμε ότι είχε αλλάξει η ζωή μας, περνούσαμε τόσο ωραία και τόσο μεγάλο ήταν αυτό, ώστε μας κακοφαινότανε και λέγαμε τώρα πώς θα ξαναπάμε στο σχολείο και τα λοιπά, θεωρώντας ότι το είχαμε αφήσει πίσω το σχολείο μας πολύ πριν. Ενώ αντίθετα, όταν αρχίζει αυτή η κάθοδος και όταν αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε ότι από τα 50 στα 60, από τα 60 στα 70, τα χρόνια, στη συνέχεια οι μήνες, οι εβδομάδες, οι μέρες περνάνε τόσο γρήγορα. Πώς βιώνεται διαφορετικά η πορεία στο χρόνο, επιταχυνόμενη στη μία πλευρά, επιβραδυνόμενη στην άλλη ή πιο αργή στην άλλη. Γι' αυτό είναι και πιο κάθετη και πιο απότομη η κατηφόρα και τελειώνει πιο γρήγορα το πανηγύρι. Έτσι λοιπόν, αν αυτό το λόφο μπορούσαμε να το αναπαραστήσουμε, θα είχαμε έτσι την ανηφόρα του και έτσι την κατηφόρα του. Πιο κάθετη. Δεν υπάρχει κάτι που νομίζω ότι αξίζει να λεχθεί περισσότερο, παρά μόνο να γίνει αντιληπτό ότι η περίοδος εκείνη για τους φίλους μου των 50, 55, 60 χρονών που μας ακούνε, που βρίσκονται στο πλατό, πρέπει να είναι η πιο αξιοποιήσιμη περίοδος. Δεν θα έλεγα ότι είναι η πιο όμορφη, θα έλεγα όμως ότι είναι η πιο ουσιαστική. Και επειδή μέσα σε μια στατιστική επεξεργασία είχα δει ότι υπήρχε μια αυξανόμενη προσέλευση αυτών των ηλικιών στην αναζήτηση βοήθειας, δεν ξέρω αν άλλοι συνάδελφοι συμφωνούν σε αυτό ή όχι, παρουσίαζαν πάντοτε την κατάσταση αυτής της ηλικίας σαν αποτέλεσμα κούρασης. Κουράστηκα, γιατρέ, κουράστηκα. Όπου το κουράστηκα είχε να κάνει με ό,τι είχε αθροιστεί μέχρι τότε από οικογενειακά, οικονομικά, επαγγελματικά, προβλήματα σχέσεων, προβλήματα μέσα σε μια κοινωνία η οποία είναι γεμάτη άγχος κλπ. Και είναι και ορμονικοί οι λόγοι που μπαίνουν μέσα εκεί καθώς φτάνουμε οι κυρίες αρχικά και οι κύριοι στη συνέχεια σε κλιμακτηριακές ή μετακλιμακτηριακές καταστάσεις ψυχολογικές κλπ. Δεν ξέρω, η αίσθηση μου είναι ότι αυτή η ηλικία τροφοδοτούσε την ανάγκη και την ζήτηση, ας πούμε, υπηρεσιών ψυχιατρικών περισσότερο από άλλες ηλικίες και γι' αυτό και κάνω αυτή την επιλογή να απευθυνθώ σε αυτούς τους καλούς μου φίλους αυτής της ηλικίας περισσότερο σε αυτή την ενότητα και να τους παρακαλέσω να δεχθούν ότι μαζί με όλη αυτή την κούραση που έχουν αθροίσει, τα προβλήματα που έχουν αθροιστεί, τις δυσκολίες από τα παιδιά πια που έχουν μεγαλώσει και που τραβάνε το δρόμο τους και τους ακούνε, από την σχέση που έχει κουραστεί και ζητάει ο καθένας να βρει κάποια άκρη διαφορετική και να βγάλει πράγματα που τα μάζευε μια ολόκληρη ζωή και να φτάνουμε σε ανάγκες να χωρίζουν κάποιοι άνθρωποι και να αναζητούν διαζύγιο και τα λοιπά, κατανοητά, σεβαστά, απόλυτα φυσιολογικά μέσα σε ένα γίγνεσθε ψυχολογικό που βιώνεται σε αυτή την ηλικία. Μαζί με όλα αυτά όμως θα τους παρακαλούσα να δούνε
και αυτή τη διάσταση αυτής της ηλικίας, η οποία είναι η ουσιαστική δυνατότητα επαναξιολόγησης και επανακαθορισμού του τρόπου με τον οποίο θα πορευτούν στη συνέχεια, έτσι ώστε φτάνοντας εκεί που είμαι εγώ και παρακάτω ακόμη, να έχουν μαζέψει όλη την εμπειρία, να την έχουν αξιολογήσει και να έχουν εξασφαλίσει ώστε αυτή η πορεία στο γύρας πια υπάρχουν διάφοροι τρόποι να κατονομάζεται, αλλά τελικά δεν αλλάζει. Οπότε τα γερατιά είναι πάντα τα γερατιά. Λοιπόν, να είναι όσο πιο ομαλό γίνεται και να συνοδεύεται από μια ικανοποίηση ζωής που έχει να κάνει με το πόσο μέσα σε αυτή τη ζωή έγινε μια συναλλαγή αγάπης με τους ανθρώπους, μια λέξη που δεν ακούγονταν στα αυτιά των συναδέλφων μου και στα δικά μου νεότερα χρόνια καλά, γιατί δεν έχει ψυχιατρική, ψυχολογική υπόσταση, έχει ποιητική, λογοτεχνική, θεολογική, κοινωνική, συγγενική, αλλά τελικά μήπως όλα αυτά μαζί δεν είναι πολύ περισσότερο από την επένδυση τη συναισθηματική που χρησιμοποιείται σαν υποκατάστατο αυτής της λέξης στους ψυχιάτρους και στους ψυχολόγους. Αγάπη. Τέλος και στο κεφάλαιο αυτό. Ευχαριστώ. Πριν προχωρήσουμε στο τρίτο κεφάλαιο του ζωντανού αυτού βιβλίου, εισαγωγικά θέλω να πω ότι μέχρι τώρα, με ό,τι συζητήθηκε, μονόλογος είναι, αλλά εγώ θεωρώ ότι σας έχω απέναντί μου συνομιλητές μου. Ερέθησα τη λογική σας, την κριτική σας σκέψη, την αντίληψή σας, κάποιες από τις λεγόμενες ανώτερες ψυχικές λειτουργίες που επεξεργάζονται λογικά, σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά πράγματα, και θεωρώ ότι ήρθε η ώρα να επιστρατεύσετε και μια ακόμη ψυχική λειτουργία, έτσι τις λέμε, τη φαντασία σας στο τρίτο κεφάλαιο. Γιατί αυτά που θα ακούσετε χρειάζονται και φαντασία, και αρκετή θα λέγα φαντασία, για να γίνουν λογικά, γιατί ίσως μερικά να ακουστούν καταρχήν ότι δεν είναι και τόσο. Θα μου πείτε, ψυχίατρος είμαι, άμα δεν φλερτάρω με τον παραλογισμό και το παράλογο, δεν θα έκανα καλά τη δουλειά μου. Ο τίτλος του κεφαλαίου που επέλεξα είναι αυτός ήδη μια πρόκληση στη λογική και στην συνηθισμένη φαρσεολογία. Ο Σούπερμαν και η ύπαρξη, ή ο Σούπερμαν και καλύτερα η συνείδηση της ύπαρξης. Τι σχέση έχει ο Σούπερμαν με την ύπαρξη, με τη συνείδηση της ύπαρξης, θα φανεί στη συνέχεια. Για το Σούπερμαν φαντάζομαι ότι οι πιο πολλοί από εσάς ξέρετε και γνωρίζετε ότι τον ενσάρκωσε ένας ηθοποιός που δεν ζει πια, ο Κρίστοφερ Ρίβς, ο οποίος γύρισε έναν αριθμό ταινιών σχετικά. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά πόσες ήταν αυτές. Ξέρω όμως ότι τις είχα δει όλες και μάλιστα κάποιες περισσότερες από μια φορά, γιατί μου άρεσε πάντοτε από μικρό παιδί ό,τι είχε σχέση με το Σούπερμαν. Ίσως αυτό ικανοποιούσε έναν προσωπικό ναρκισσισμό ισχυρό, να μπορώ να κάνω κι εγώ πράγματα που είναι ακατόρθωτα, που είναι δύσκολα, που μόνο αν κάποιος έχει υπερφυσικές δυνάμεις μπορεί να τα κάνει. Σε κάθε περίπτωση είχαν κόψει πάρα πολλά εισιτήρια οι ταινίες του, ήταν γνωστός και τον θαύμαζε όλος ο κόσμος, με την ιδιότητα του Σούπερμαν βέβαια, αλλά και σαν ηθοποιό τον γνώριζαν ένα σωρό κόσμος και τον εκτιμούσαν και τον αγαπούσαν και τον κυνηγούσαν για αυτόγραφα κλπ. Ήταν μια διασημότητα σπουδαία την εποχή που γυρίζονταν και πιάνανε στις αίθουσες οι ταινίες του Σούπερμαν.
Είχε μια τραγική κατάληξη βέβαια όλη αυτή η ιστορία του ανθρώπου, του ηθοποιού Σούπερμαν, του Christopher Reeves. Έπεσε από το άλογο όταν έκανε υπασία, τι έκανε, και χτύπησε άσχημα στον αυχένα, σε ένα αρκετά ψηλά το μυαλοτόμιο έπαθε τη ζημιά, με αποτέλεσμα να έχει μια τετραπληγική εικόνα στη συνέχεια, να έχει μια μόνιμη τραχεοστομία για να μπορεί να αναπνέει και να βρίσκεται καθυλωμένος σε μια πολυθρόνα κρεβάτι αναπηρικό, το οποίο ήταν μάλιστα ένα έτσι, τεχνολογικό θαύμα που περνούσε εκεί πια όλη του τη ζωή, υποστηριζόμενος με όλα όσα χρειάζονται για να μπορεί ένας άνθρωπος που ουσιαστικά έχει μόνο το κεφάλι του και τη δυνατότητα να κουνάει τα μάτια του και τίποτα άλλο πια, από κινητική εννοώ λειτουργία, ενώ η πνευματική του η διάβγεια, η δυνατότητά του η εγκεφαλική λειτουργούσε όπως πάντοτε, χωρίς κανένα πρόβλημα. Οι αισθήσεις επίσης, όραση, ακοή, όσφρηση. Και έζησε έτσι χρόνια και μάλιστα νομίζω ότι υπήρξε και μια ταινία που γύρισε με αυτή την κατάσταση, ο Μάρτυρας, αν θυμάμαι καλά, τέλος πάντων. Η αναφορά λοιπόν στον Σούπερμαν και στον ηθοποιό του συγκεκριμένο, τον Reeves, έχει να κάνει με ένα ερώτημα που τίθεται καθώς παίρνουμε την εικόνα του στις διάφορες φάσεις που έχουμε γνωρίσει, άλλες από τον κινηματογράφο, άλλες από την κατάσταση στην οποία είχε φτάσει μετά το ατύχημα και στη συνέχεια αυθαίρετα κάποιες άλλες εικόνες που θα σας πω ποιες είναι, για να κάνουμε κάθε φορά κάποιες διαπιστώσεις. Το ερώτημα λοιπόν που μπαίνει αρχικά είναι αν ο Σούπερμαν είναι ο Christopher Reeves, ο ηθοποιός, και η απάντηση είναι αυτονόητα ναι, και πόσο σαν Σούπερμαν, δηλαδή έχοντας όλη την δυνατότητα τη σωματική ακέραια πριν από το ατύχημα, η ύπαρξή του είναι συνειδητοποιημένη από αυτόν και ξέρει ότι είναι αυτός. Ο ηθοποιός, ο συγκεκριμένος, ο άνθρωπος, ο συγκεκριμένος, ο Christopher Reeves. Έχει συνείδηση της ύπαρξής του. Κανένας σε αυτό δεν έχει να πει κάτι διαφορετικό και συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Μετά το ατύχημα λοιπόν, στην κατάσταση που σας περιέγραψα, σε αυτό το αναπηρικό κρεβάτι πολυθρόνα με την εικόνα που σας περιέγραψα, μπαίνει πάλι το ίδιο ερώτημα. Ποιος είναι? Η απάντηση αυτονόητα ο ίδιος, ο Christopher Reeves, και πόσο έχει συνείδηση της ύπαρξής του. Βεβαίως έχει και φυσικά την ύπαρξή του την βιώνει πλέον με εκείνον τον δραματικό τρόπο που βιώνεται από έναν άνθρωπο που ουσιαστικά είναι μια ασώματος κεφαλή, άκομψο να λέγεται έτσι, αλλά για την οικονομία της συζήτησης το χρησιμοποιώ τον όρο αυτόν, όπου είναι τροποποιημένη φυσικά η συνείδηση της η συνείδηση της ύπαρξής του είναι συνείδηση, αλλά είναι τροποποιημένη η ύπαρξή του στο βαθμό που πια δεν ελέγχει, δεν έχει καν, δεν το νιώθει καθόλου το σώμα του από τον λαιμό του και κάτω. Ωστόσο, έχει συνείδηση της ύπαρξής του, έστω αυτήν την τροποποιημένη, την τραγική, την εξαιρετικά λυπηρή. Από εκεί και μετά, λοιπόν, αρχίζει μια διαδικασία αυθαιρεσίας για να ολοκληρωθεί ένα μοντέλο σκέψης που έχει να κάνει με ένα πρώτο βήμα που είναι να πάρουμε την πολυθρόνα αυτή, το κρεβάτι αυτό, με τον άνθρωπο αυτόν επάνω και να το βάλουμε, έτσι, είναι αυθαίρετο, φτιάξιμο του μυαλού μου να γίνει, δεν έχω την άδειά σας γι' αυτό, αλλά δεν τη ζητάω κιόλας, να μπει μέσα σε ένα δωμάτιο αισθητηριακής αποστέρησης. Έτσι το βαφτίζουμε στη γλώσσα μας. Είναι ένα δωμάτιο το οποίο είναι απολύτως μονωμένο ηχητικά, δεν υπάρχει δυνατότητα να έχεις ερέθισμα ακουστικό εκεί μέσα. Είναι απολύτως σκοτεινό, δεν υπάρχει παραμικρή αχτίδα φωτός μέσα, άρα κανένα ερέθισμα οπτικό και απολύτως άοσμο, κανένα ερέθισμα οσφρητικό. Για απτικό και για γευστικό
έτσι κι αλλιώς δεν μπαίνει θέμα για το συγκεκριμένο περιστατικό. Έτσι λοιπόν βρίσκεται για ένα διάστημα λίγων λεπτών, μισής ώρας, τέλος πάντων, όχι για πολύ καιρό εκεί μέσα, είναι μια δοκιμασία για οποιονδήποτε να βρεθεί σε αυτό το χώρο. Αλλά για αυτό το διάστημα που βρίσκεται εκεί, το ερώτημα που μπαίνει πάλι σε εσάς είναι ποιος είναι εκεί μέσα. Η απάντηση είναι ο Christopher Reeves. Και αν έχει συνείδηση της ύπαρξής του εκεί μέσα. Και νομίζω ότι θα συμφωνήσετε όλοι ότι έχει. Η οποία βεβαίως είναι αυτή που ήταν έξω από το δωμάτιο, τροποποιημένη επιπλέον στο βαθμό που δεν βλέπει τίποτα, δεν ακούει τίποτα και δεν μυρίζει τίποτα. Έχει δηλαδή αισθητηριακό αποκλεισμό πλήρη. Κανένα ερέθισμα οπτικό, ακουστικό ή αισθητικό δεν μπαίνει στον εγκέφαλό του γιατί δεν υπάρχει γύρω. Καλώς, καλώς μέχρι εδώ. Τώρα τη φαντασία σας που είχα πει στην αρχή, την επιστρατεύω, αυθαίρετα πάντοτε, αν μπορείτε κάντε κι αλλιώς, για να χρησιμοποιήσω μία μεταφορά στο χρόνο, αυτή κι αν είναι αυθαίρετη, και να πάμε στο 3025 και νωρίτερα είμαι σίγουρος ότι θα έχει εξασφαλιστεί αυτό που θα σας πω, αλλά εγώ βάζω 1000 χρόνια μετά για να είμαι απόλυτα σίγουρος ότι θα έχει εξασφαλιστεί. Ποιο? Θα έχει εξασφαλιστεί ότι θα έχει αποκοπεί η κεφαλή από το σώμα, από αυτό το σώμα που ουσιαστικά είναι σαν να μην υπάρχει αφού δεν λειτουργεί τίποτε, και να έχει εξασφαλιστεί η δυνατότητα σε αυτή την κεφαλή να είναι ζωντανή όπως ακριβώς ήτανε και να έχει τις λειτουργίες όπως ακριβώς τις είχε, με μια διαδικασία τεχνητή παροχών σε αίμα, κατά κύριο λόγο αν όχι αποκλειστικό, που τροφοδοτεί ό,τι υπάρχει στο κεφάλι μας. Βασικά τον εγκέφαλό μας και από εκεί και μετά και το δέρμα και τη μύτη και τα μάτια και τα αυτιά. Και φανταστείτε λοιπόν ότι είναι κομμένο αυτό το κεφάλι του Christopher Reeves, θέλετε το δικό μου, τοποθετημένο σε μία συσκευή επάνω, σε μια βάση, κάτω από την οποία είναι όλος αυτός ο μηχανισμός που έχει εξασφαλιστεί το μελλοντικό αυτό χρόνο του 3025, μετά από 1000 χρόνια, και τροφοδοτεί το κεφάλι αυτό έτσι ώστε να παραμένει ζωντανό. Φοβερή φαντασία, επιστημονική φαντασία, μακάβρια φαντασία, αλλά φαντασία. Την επιστρατεύουμε γιατί τη χρειάζεται το μοντέλο σκέψης που έχω σκοπό να συζητήσω μαζί σας. Ερώτηση. Ποιος είναι? Δεν νομίζω ότι θα μου πείτε κάτι διαφορετικό. Ο Christopher Reeves. Έτσι. Έχει συνείδηση της ύπαρξής του. Έχει. Ξέρει ότι υπάρχει. Αυτό θα πει συνείδηση. Να ξέρω ότι υπάρχω. Ξέρει ότι υπάρχει. Η συνείδηση της ύπαρξής του θα μπορούσε να μοιάζει με μία από αυτές που επισημάνθηκαν στις προηγούμενες καταστάσεις. Θα προτείνω εγώ μία. Αυτή που είχε όταν ήταν στο κρεβάτι το τεχνολογικό αυτό, ας πούμε, το 2020, όχι το 2025, πιο πριν, αλλά εν πάση περιπτώσει 1000 χρόνια πριν, με την έννοια ότι και τότε δεν ένιωθε ότι υπάρχει κάτι κάτω από το κεφάλι του, κάτω από το λαιμό του. Έτσι. Το σώμα του ήταν γι' αυτόν σαν να μην υπήρχε. Δεν το ήλεγχε, δεν το ένιωθε, δεν το καταλάβαινε, δεν ήξερε ότι υπάρχει. Άρα λοιπόν και τότε και τώρα ήτανε και είναι μία ασώματος κεφαλή. Δεν θέλετε να το δεχτείτε αυτό? Δεν έχω πρόβλημα. Ας σταθούμε στο γεγονός ότι έχει συνείδηση της ύπαρξής του και ότι η συνείδηση της ύπαρξής του αυτή είναι τροποποιημένη, όχι όμως υποχρεωτικά ίδια με αυτή που προτείνω εγώ. Με μια δικιά σας επιλογή, όποια είναι αυτή. Εμένα με ενδιαφέρει αν η απάντηση στο ερώτημα έχει
συνείδηση ύπαρξης είναι καταφατική ή αρνητική. Εγώ θεωρώ ότι είστε υποχρεωμένοι, όπως και εγώ, να πούμε ναι, έχει συνείδηση της ύπαρξης του. Με την έννοια ότι το εγκέφαλός του λειτουργεί όπως λειτουργούσε και πριν. Αφού σας το εξασφαλίζει αυτό μια τεχνολογία αιχμής της εποχής εκείνης, την οποία εγώ δεν ξέρω ποια θα είναι, αλλά εγγυάται απολύτως ότι ο εγκέφαλός του τροφοδοτείται με όλα εκείνα τα συστατικά, με αίμα ουσιαστικά, που έχει όλα εκείνα τα συστατικά, οξυγόνο κλπ, που τον κρατάνε να είναι ζωντανός και, όπως λέμε, σε εγρήγορση. Δεν κοιμάται, δεν είναι σε κόμμα, είναι σε εγρήγορση. Σκέφτεται, θυμάται, έχει τις μνήμες του, τα βιώματά του, ξέρει τι του έχει συμβεί κάποτε, τώρα κτλ. Δεν μου φτάνει η φαντασία σας μόνο σε αυτό το σημείο. Και δεν μου φτάνει να φτάσω με 1000 χρόνια μετά. Σας παίρνω άλλα 500, 1000, όσα θέλετε. Δεν νομίζω ότι θα χρειαστούν τόσο πολλά, αλλά τέλος πάντων για την οικονομία της συζήτησης βάζω άφθονο χρόνο, ώστε να έχει προχωρήσει η τεχνολογία τόσο πολύ, ώστε πλέον να μπορούμε να αφαιρέσουμε μέσα από το κεφάλι, από το κρανίο, τον εγκέφαλο του Reeves και να τον τοποθετήσουμε πάνω σε μία βάση, σε ένα γυάλινο κουτί φανταστείτε, η βάση του οποίου τροφοδοτεί αυτό τον εγκέφαλο με τον ίδιο τρόπο που τροφοδοτούσε ολόκληρο το κεφάλι, αλλά επιλεκτικά μόνο τον εγκέφαλο τώρα, και του δίδει εξασφαλισμένα και εγγυημένα από την επιστήμη και την τεχνολογία της εποχής εκείνης όλα τα συστατικά που χρειάζονται για να λειτουργεί και να είναι ζωντανός. Εντάξει. Αυτός ο εγκέφαλος λοιπόν τώρα στερείται τα αισθητήρια που είχε τα αυτιά, τα μάτια, τη μύτη, δεν παίρνει ερεθίσματα πλέον, έτσι. Δεν βλέπει, γιατί δεν έχει μάτια, δεν ακούει, γιατί δεν έχει αυτιά, δεν μυρίζει, γιατί δεν έχει μύτη. Όμως, για σκεφτείτε, όταν ήταν μέσα στο δωμάτιο της αισθητηριακής αποστέρησης, κάτι ανάλογο δεν συνέβαινε. Ή και απολύτως ίδιο. Και εκεί. Είχε μεν τα μάτια του, αλλά δεν έβλεπε τίποτε. Είχε μεν τα αυτιά του, αλλά δεν άκουγε τίποτε. Είχε τη μύτη του, αλλά δεν μύριζε τίποτε. Ήταν μέσα στο τίποτε. Γιατί? Γιατί δεν υπήρχε γύρω τίποτε. Είχε μεν τα αισθητήρια, αλλά τα αισθητήρια δεν λειτουργούσαν. Άρα ο εγκέφαλος δεν έπαιρνε ερεθίσματα, ούτε οπτικά, ούτε ακουστικά, ούτε οσφαιρτικά. Μα αυτό δεν συμβαίνει και τώρα, καθώς είναι μέσα στο γυάλινο κουτί ο εγκέφαλός του. Δεν παίρνει ερεθίσματα ακουστικά, οπτικά, οσφαιρτικά, τίποτα. Όμως, όπως και εκεί μέσα στο δωμάτιο της αποστέρησης της αισθητηριακής, ο εγκέφαλός του δούλευε, ήταν ζωντανός και σε εγρήγορση και μπορούσε εκεί μέσα να θυμάται τι είχε πάθει στο ατύχημα. Ένα παράδειγμα. Και να θυμάται όλη τη ζωή και να έχει τα βιώματά του και τις εμπειρίες του και τους ανθρώπους του και τους συγγενείς του και τους φίλους του ζωντανούς στη μνήμη του, στη σκέψη του κτλ. Το ίδιο πράγμα τώρα, αφού ο εγκέφαλός του έχει την ίδια δυνατότητα που είχε και τότε, τα έχει και τώρα. Ερώτηση. Ποιος είναι, τι είναι μέσα σε αυτό το γυάλινο κουτί? Θα μου πείτε ο εγκέφαλος του Christopher Reeves. Και εγώ σας λέω ότι είναι ο Christopher Reeves. Γιατί? Γιατί το ίδιο μου είχατε απαντήσει όταν σας είχα ρωτήσει ποιος είναι μέσα στο δωμάτιο αισθητηριακής αποστέρησης. Δεν μου είχατε πει ο εγκέφαλος του Christopher Reeves, μου είχατε πει αυτός είναι. Άρα αυτός είναι και τώρα εδώ μέσα. Μα δεν βλέπει. Μα και ούτε και εκεί έβλεπε. Μα δεν ακούει. Ούτε και εκεί άκουγε. Μα δεν μυρίζει. Ούτε και εκεί μύριζε. Τι διαφορά έχει? Και το ερώτημα βεβαίως που συνοδεύει το ποιος είναι, πάντοτε το ίδιο, αν έχει συνείδηση της ύπαρξής του. Ποιος? Ο εγκέφαλος του Christopher Reeves. Οκ, να το δεχθώ. Ο εγκέφαλος του Christopher Reeves. Έχει συνείδηση της ύπαρξής του. Ξέρει ότι υπάρχει. Υπάρχει με τις μνήμες του, με τις εμπειρίες του, με όλα όσα έχει καταγράψει στα χρόνια που έχουν προηγηθεί. Με την ιδιοσυγκρασία του, με την προσωπικότητά του, με ό,τι τέλος πάντων έχει διαμορφωθεί, με όλα όσα έχει ζήσει. Είναι αυτός.
Και το ξέρει ότι είναι αυτός και έχει συνείδηση της ύπαρξής του. Πού καταλήγει όλη αυτή η τρελή, τρελό για τον Σίνα, τι θα πει, τρέλες θα πει, θα πω. Πού καταλήγει λοιπόν όλος αυτός ο τρελός συλλογισμός, αυτό το μοντέλο σκέψης που σας προτείνω? Ότι αυτά τα 1450, 60, 70, τέλος πάντων, περίπου τόσο, γραμμάρια ύλης, τόσο ζυγίζει ένας ανθρώπινος εγκέφαλος ενήλικα. Μάλιστα, αυτό στο παρελθόν, σε αναλογία το βάρος των 1470 γραμμαρίων, αντιπροσώπευε 400 δράμια. Γι' αυτό και λέγανε για κάποιον τα έχει 400. Αυτό εννοούσανε. Και βγήκε ο όρος για να προσδιοριστεί κάποιος, αν δουλεύει καλά το μυαλό του, τα έχει 400. Αυτά τα 400 δράμια, τα 1400, 1,5 κιλό ύλης, ύλη είναι ο εγκέφαλος, έτσι, ύλη είναι. Το πιάνεις στο χέρι σου, το βλέπεις. Ήταν το πρώτο πράγμα που έπιασα σε μια νεκροτεμή και έτρεμε τα χέρια μου και έτρεμε και αυτός μαζί και την εικόνα την έχω πάντα στο μυαλό μου. Λοιπόν, αυτή η ύλη του 1,5 κιλού περίπου, κατά συμπαντική αποκλειστικότητα, και επιλέγω την φράση μου σκόπιμα και με ακρίβεια, κατά συμπαντική αποκλειστικότητα σε ένα σύμπαν που γνωρίζουμε βέβαια, όσο από αυτό γνωρίζουμε, ελάχιστο, αλλά κατά συμπαντική αποκλειστικότητα, αυτή η ύλη, το 1,5 κιλό, κατά συμπαντική αποκλειστικότητα, ξέρει ότι υπάρχει. Έχει συνείδηση της ύπαρξής της. Ποια άλλη ύλη έχει συνείδηση της ύπαρξής της? Για την ανόργανη ύλη φυσικά ούτε συζήτηση. Για την οργανική ύλη όμως θα μπορούσε κάποιος να έχει την ένσταση ότι μα και ο εγκέφαλος των ζώων είναι ύλη που έχει τι? Έχει νοημοσύνη? Ναι. Έχει συναισθηματική απαντητικότητα? Ναι. Όλοι έχουμε δει, έχουμε ζήσει, έχουμε στο σπίτι μας ίσως σκυλί, που είναι η πιο προσιτή εικόνα ζώου για να μιλήσουμε για τον εγκέφαλό του, αφού λίγο πολύ όλοι έχουμε εμπειρία από σκυλί. Έχουμε λοιπόν σκυλιά που είναι έξυπνα, που μαθαίνουν πράγματα, που έχουν συναισθηματική απαντητικότητα με το αφεντικό τους, με τους ξένους, να γαυγίζουν κτλ. Ναι, όλα αυτά, αλλά μη συγχαίουμε τις έννοιες. Είναι άλλο πράγμα η συνείδηση της ύπαρξης και άλλο πράγμα η νοημοσύνη, η ευφυΐα, η συναισθηματική απαντητικότητα και όλα αυτά. Τι θέλω να πω? Το σκυλί δεν ξέρει ότι υπάρχει. Το σκυλί βλέπει τον εαυτό του στον καθρέφτη και γαυγίζει, νομίζοντας ότι είναι κάποιος άλλος. Δεν ξέρει ότι είναι αυτός. Δεν ξέρει ότι υπάρχει. Και όχι μόνο το σκυλί, ο εγκέφαλος δηλαδή του σκύλου δεν του επιτρέπει να έχει αυτή τη συνείδηση της ύπαρξης. Αλλά και σε κάθε εγκέφαλο ζώντος, εμβίου όντος, από το μυρμήγκι ως τον ελέφαντα, από τη σαρδέλα ως τον φάλαινο καρχαρία και από το σπουργίτι ως τον γηπαετό και τέλος πάντων ό,τι έμβιο όν μπορείτε να φανταστείτε που έχει εγκέφαλο, γιατί έχουν εγκέφαλο, όλα αυτά έχουν δυνατότητα να μάθουν πράγματα, να κάνουν πράγματα, να απαντήσουν σε ερεθίσματα κτλ. Έχουν το ένστικτο της επιβίωσης, καταρχήν, έτσι, αλλά δεν ξέρουν ότι υπάρχουν. Και όταν λέω ότι δεν ξέρουν ότι υπάρχουν, για να γίνει ακόμη πιο κατανοητό αυτό, όταν λέω ότι ξέρω ότι υπάρχω νομοτελειακά, δημιουργούνται ερωτήματα που έχουν να κάνουν με το ποιος με έφτιαξε, πώς γίνεται να υπάρχω, από πού ξεκινάει αυτό η ύπαρξή μου και κυρίως τι θα γίνει όταν θα πάψω να υπάρχω. Δεν μπορεί να συνειδητοποιώ ότι υπάρχω και εκεί να μπαίνει μια τελεία. Όχι. Ποτέ δεν έγινε αυτό. Δεν υπήρξε ανθρώπινη ύπαρξη που να μην, διαπιστώνοντας ότι υπάρχει, να μην αναρωτήθηκε γιατί υπάρχω, ποιος το έκανε αυτό, πώς έγινε αυτό. Και ας πούμε ότι αυτό δεν έφτασε να το σκεφτεί στη διάρκεια της ζωής του, που δεν υπάρχει περίπτωση, κάποια στιγμή θα το σκέφτηκε. Ας πούμε όμως ότι δεν το σκέφτηκε. Είναι απόλυτα σίγουρο ότι σκέφτηκε γιατί έβλεπε κάποιους που φεύγανε από την ύπαρξη και πέθαναν.
Σκέφτηκε λοιπόν τι θα γίνει όταν θα πεθάνω κι εγώ, όταν θα πάψω να υπάρχω. Ερωτήματα που είναι σύμφυτα με την έννοια της συνείδησης της ύπαρξης. Και ερωτήματα τα οποία δεν υπάρχουν στα ζώα. Δεν αναρωτιέται ο σκύλος τι ήμουνα πριν και πού ήμουνα πριν και πώς γίνεται να υπάρχω τώρα ενώ τότε δεν υπήρχα και τι θα γίνει όταν θα φύγω και θα πεθάνω. Δεν υπάρχει αυτό. Άρα ας μην συγχαίουμε τα πράγματα. Ο εγκέφαλος ο ανθρώπινος, από όλους τους εγκεφάλους που υπάρχουν στο ζωικό βασίλειο κτλ, είναι ο μόνος ο οποίος έχει κατά αποκλειστικότητα, λέω συμπαντική με την έννοια ότι στο γνωστό σύμπαν, δεν ξέρω αν υπάρχουν και κάπου αλλού εξωγήινοι που έχουν ή δεν έχουν συνείδηση της ύπαρξής τους, αλλά από όσο ξέρουμε μέχρι τώρα τουλάχιστον, δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Είναι μία ποσότητα ύλης, αυτό το 1,5 κιλό, που για κάποιο λόγο ανεξήγητο μέχρι τώρα, ξέρει ότι υπάρχει. Έχει συνείδηση της ύπαρξής του. Όσον αφορά τα ερωτήματα, τα σύμφυτα με τη συνείδηση της ύπαρξης, εκεί ανοίγει μια συζήτηση η οποία έχει μέσα προεκτάσεις φιλοσοφικές, ψυχολογικές, κοινωνιολογικές, ανθρωπολογικές, θεολογικές, ποιητικές, λογοτεχνικές, ό,τι θέλετε. Θα θέλαμε όχι ένα βιβλίο, αλλά τόμους ολόκληρους και δεν ξέρω αν θα φτάνανε, για να καταγράψουμε όλα όσα κατά καιρούς έχουν γραφτεί, έχουν υποθεί, έχουν τραγουδηθεί για το από πού ξεκινήσαμε και κυρίως για το πού πηγαίνουμε. Εξάλλου, η πλατωνική ρίση για τη φιλοσοφία και τον ορισμό της ότι είναι μελέτη θανάτου, με εξέφραζε και με εκφράζει πάντοτε. Δεν είναι όμως της στιγμής και δεν θα μπορούσε να είναι μια συζήτηση τέτοιου είδους. Απλώς το μόνο που έχω να καταθέσω εγώ στην αγάπη σας είναι ότι στο ερώτημα ποιος μας έφτιαξε και γιατί φτιαχτήκαμε και γιατί υπάρχουμε, η απάντηση είναι διτή. Όπως διτή είναι και η απάντηση στο τι θα γίνει όταν θα πάψουμε να υπάρχουμε. Τι εννοώ διτή, διπλή. Είναι δύο, δεν υπάρχει τρίτη. Η μία είναι γιατί έτσι. Η τύχη, η σύμπτωση, η στατιστική. Συνήθως η απάντηση που χρησιμοποιείται είναι γιατί έτσι. Και κάποιοι που λένε και δεν με νοιάζει κιόλας, έτσι. Απόλυτα σεβαστό, απόλυτα κατανοητό και απόλυτα ισότιμο με την απάντηση κάποιων άλλων που επιλέγουν να πούνε γιατί υπάρχει ο Θεός ή γιατί θα φύγω και θα πάω στο Θεό. Και οι δύο απαντήσεις, επαναλαμβάνω, είναι απολύτως ισότιμες και σεβαστές. Ο καθένας επιλέγει αυτή που του ταιριάζει, αυτή που τον εκφράζει. Επειδή βρίσκομαι απέναντί σας σε μια φάση ζωής που δεν μπορώ να μασάω τα λόγια μου ή να μιλάω με υπονοούμενα, και όταν λέω φάση ζωής εννοώ ότι κατά ιατρική πρόβλεψη υπάρχει ένα καταληκτικό όριο που δεν φαίνεται να είναι και πολύ μακρινό σε αυτό που λέγεται ζωή μου. Είμαι υποχρεωμένος, μιλώντας τη γλώσσα της αλήθειας και της ειλικρίνειας, να σας πω ότι είμαι στη δεύτερη κατηγορία, ανήκω. Ίσως να μην ήμουν πάντοτε εκεί, αλλά τελευταία ναι, είμαι συνειδητά εκεί. Και να σας πω και το γιατί. Γιατί δεν αντέχω. Δεν αντέχω πραγματικά, δηλαδή, και θαυμάζω αυτούς που αντέχουν να λένε γιατί έτσι. Δεν αντέχω αυτή την απάντηση. Να είναι κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο. Θα μου πείτε, η έννοια Θεός είναι συγκεκριμένη. Η έννοια Θεός μπορεί να μην είναι συγκεκριμένη, αλλά κάποιοι που προτείνανε, προσέγγισαν και δώσανε στον άνθρωπο την αντίληψη του Θεού, είναι πιο συγκεκριμένοι και υπαρκτοί στην ιστορία, σαν πρόσωπα. Και ο Ιησούς ήταν ένα από αυτά. Τέλος πάντων, μέχρι εκεί δεν θα πω περισσότερα. Είναι απόλυτα σεβαστό ο καθένας να έχει την επιλογή του, να επιλέξει ό,τι θέλει, ό,τι μπορεί και ό,τι αντέχει η δυνατότητά του να διαχειρίζεται τη ζωή του, αλλά και τον μελλοντικό του θάνατο. Αυτά και για το κεφάλαιο αυτό. Σας κούρασα λίγο με την επιστράτευση όλης αυτής της αυθαίρετης σκέψης και της φαντασίας.
Ζητώ συγγνώμη προκαταβολικά και κλείνουμε για ξεκούραση για να πάμε στο επόμενο. Ευχαριστώ. Για το τέταρτο και τελευταίο κεφάλαιο αυτού του βιβλίου έχω μια επιλογή που ισορροπεί ανάμεσα στην φαντασία, την επιστημονική και την πραγματικότητα και περισσότερο λειτουργεί επεξηγηματικά για το προηγούμενο, αφού απομονώνει αυτόν τον εγκέφαλο για τον οποίο έγινε τόση κουβέντα προηγουμένως του ανθρώπου και προσπαθεί να δει τον τρόπο που λειτουργεί, που εξελίσσεται, που εξελίχθηκε ανά τους αιώνες. Γιατί τελικά αυτό που κάποιοι έχουν καταδείξει και με βρίσκει και εμένα σύμφωνο είναι ότι είμαστε ο εγκέφαλός μας. Θέλω να πω ότι έχουμε την καρδιά μας, τους πνεύμονες, τον εντερικό σωλήνα, το ύπαρ, το πάγκρεας, τους νεφρούς, το ουροδόχο κίστη. Όλα αυτά όμως τα όργανα δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να υποστηρίζουν τη λειτουργία του ανθρώπινου εγκεφάλου. Γιατί ακριβώς τα ίδια όργανα, ανατομικά διαφορετικά, αλλά σε λειτουργία περίπου ίδια, έχει και ο χείρος, το γουρούνι και η Ελλάδα και το πρόβατο και ο πίθηκος, ο γορίλας, έτσι. Όλοι έχουν ένα σηκώτη, έχουν νεφρούς, έχουν πνεύμονες, έχουν καρδιά, έτσι. Μάλιστα, θυμάμαι ότι σαν φοιτητής τότε άκουγα για επεμβάσεις αλλαγής βαλβίδας στην καρδιά που χρησιμοποιούσαν χείριες βαλβίδες, από γουρούνια, έτσι. Θέλω να πω ότι η διαφορά, τουλάχιστον όσον αφορά τα θηλαστικά, αφού θηλαστικό είναι ο άνθρωπος, βρισκόταν πάντοτε στην ιδιαιτερότητα που έχει ο εγκέφαλός του. Όλα λοιπόν είναι για να λειτουργεί αυτό το όργανο, που θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι το masterpiece της δημιουργίας, δεν υπάρχει κάτι ανάλογο. Αυτά τα δισεκατομμύρια των νευρώνων που μεταξύ τους ανταμώνουν με τις συνάψεις σε αριθμούς που τα μηδενικά δεν φτάνει το γραφείο για να φτάσει να τα γράψουμε όλα, πόσα είναι ας πούμε. 10 στην 24η οι συνάψεις που μπορεί εν δυνάμει να λειτουργήσουν στον ανθρώπινο εγκέφαλο. Ένα νούμερο δηλαδή 24 μηδενικά, άπιστευτα πράγματα. Αυτά όλα τα επιμέρους μικρότερα ή μεγαλύτερα κυκλώματα νευρονικά συντηρούν τις νευρονοσυναπτικές λειτουργίες του οργάνου αυτού του εγκεφάλου, οι οποίες είναι ο φορέας όλων των λειτουργιών που έχει αυτό το όργανο. Όλες είναι αποτέλεσμα νευροσυναπτικών επεξεργασιών, λειτουργιών και ιδιοτήτων. Και αποτυπώνονται στον τρόπο που περπατάμε, κινούμαστε, μιλάμε, σκεφτόμαστε, λειτουργούμε σε όλα τα επίπεδα, έτσι, ψυχικά και σωματικά, με έναν μαέστρο που είναι εδώ μέσα και ο οποίος κατευθύνει τα πάντα. Γι' αυτό και πολλές φορές λέμε απλοϊκά την έκφραση «όλα γίνονται εδώ μέσα». Αυτό είναι μια πραγματικότητα, κατοχυρωμένη πλέον επιστημονικά, και στο βαθμό που ένα σωρό πράγματα που μια φορά και έναν καιρό θεωρούνται ότι γίνονται με έναν τρόπο λίγο μαγικό, λίγο ακατανόητο, λίγο παράδοξο, λίγο μεταφυσικό ή δεν ξέρω τι άλλο, στις μέρες μας πλέον έχουν αποτυπωθεί σε συγκεκριμένες νευρονοσυναπτικές διαταραχές και τις λειτουργίες. Αυτό είναι όμως μια επιστημονική συζήτηση που αφορά τους ειδικούς και που δεν θέλω σε καμία περίπτωση να σας κουράσω. Εκείνο όμως για το οποίο θα μου επιτρέψετε να κάνω μία αναφορά είναι μία αντίληψη που υπάρχει εδραιωμένη πάρα πολλά χρόνια τώρα και συνεχίζεται πολύ και στις μέρες μας, για κάποιους βέβαια που δεν έχουν μια ειδικότερη γνώση, ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος
δεν ήταν πάντα έτσι, ότι στην αρχή της ύπαρξης του Homo sapiens ήταν διαφορετικός και ότι αυτή η διαφορετικότητά του ήταν μια ελληματική κατάσταση σε σχέση με αυτόν που είναι σήμερα και ότι αυτό είχε σαν αποτέλεσμα οι πρόγονοί μας, οι πρωτόγονοι πρόγονοί μας, οι άνθρωποι δηλαδή που ζήσανε 150, 200.000 χρόνια, 30.000 χρόνια, 50.000 χρόνια, 60.000 χρόνια πριν από μας, να υπολείπονται όσον αφορά την δυνατότητα του εγκεφάλου τους σε σχέση με μας. Αυτό θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι μια λαθεμένη αντίληψη ή σχετικά λαθεμένη αντίληψη. Γιατί? Γιατί υπάρχει μια διαχρονικότητα στην λειτουργία του εγκεφάλου και αφού έχουμε συμφωνήσει ότι είναι και φορέας της συνείδησης της ύπαρξης του ανθρώπου, θα μπορούσε η σκέψη να επεκταθεί και να τοποθετηθεί ως η διαχρονικότητα της συνείδησης της ύπαρξης του ανθρώπου. Και αυτός είναι ο τίτλος του 4ου κεφαλαίου αυτού του βιβλίου. Η διαχρονικότητα της συνείδησης της ύπαρξης. Είναι πολλά που θα μπορούσε να επικαλεστεί κάποιος για να το αποδείξει, σε εισαγωγικά η λέξη, γιατί οι αποδείξεις σε ένα τέτοιο επίπεδο δεν μπορούν παρά να προσδιοριστούν σαν πολύ ισχυρές και τεκμηριωμένες ενδείξεις. Αποδείξεις τα είχαμε αν μπορούσαμε να δούμε τους ανθρώπους που ζούσαν πριν από 30, 40, 50, 100.000 χρόνια και να μελετήσουμε την εικόνα, τη συμπεριφορά τους, όλα αυτά που θα μας επέτρεπαν να πούμε ότι ο εγκέφαλός τους δεν είχε συνείδηση της ύπαρξης, λειτουργούσε ή δεν λειτουργούσε όπως ο σημερινός. Άρα λοιπόν μιλάμε για τεκμηριωμένες, ισχυρές ενδείξεις. Από πού τις θα δούμε αυτές τις ενδείξεις? Οι πηγές βεβαίως είναι η αναζήτηση στο παρελθόν στοιχείων ανάμεσα στα οποία όσο με απασχόλησε και με απασχόλησε αρκετά, σας εξομολόγω με το θέμα, είχα πάντοτε αυτή την περιέργεια, ας πούμε, πώς ήταν αυτοί τότε, τι ήταν αυτοί οι άνθρωποι τότε, πριν από 30, 40, 50.000 χρόνια, ας πούμε έτσι. Γιατί δεν πάω παραπίσω, κουράζεται το μυαλό σε περισσότερο χρόνο. Αλλά και αυτό δεν είναι λίγο. Η πιο σημαντική για μένα προσωπικά πηγή πληροφόρησης είναι οι βραχογραφίες ή σπηλαιογραφίες. Τι είναι αυτές οι βραχογραφίες? Ίσως έχετε ακούσει, ίσως έχετε διαβάσει. Βρέθηκαν σε κάποια σπήλαια κάποιες εικόνες ζωγραφισμένες στο τείχομα των σπηλαίων, που ήταν βραχώδες τις πιο πολλές φορές, ή τέλος πάντων από ένα υλικό που επέτρεπε να αποτυπωθεί επάνω μια ζωγραφική εικόνα, μια επεξεργασία ζωγραφική. Και τέτοια σπήλαια μπορεί κανείς πάρα πολλά να αναφέρει, έχουν βρεθεί και βρίσκονται συνέχεια κι άλλα. Η Αλταμύρα είναι γνωστή και από μια σχετική ταινία, το σπήλαιο της Αλταμύρας, του Σοβέ κλπ. Είναι πολλά. Όμως η επιλογή μου να σταθώ σε αυτές τις βραχογραφίες και όχι σε άλλα ευρήματα, που υπάρχουν και άλλα ευρήματα, πολυθωμένα οστά, πολυθωμένα κρανία, εργαλεία, σημάδια άλλα κτλ. Παλαιοντολογικές και ανθρωπολογικές έρευνες που έχουν αναδείξει, ας πούμε, όλα αυτά τα χρόνια ένα σωρό υλικό υπάρχει που το μελετούν οι ειδικοί. Εγώ όμως από όλο αυτό το υλικό που παρέχει ενδείξεις για τον τρόπο με τον οποίο ζούσαν, λειτουργούσαν, συμπεριφέρονταν οι άνθρωποι στο παρελθόν, επιλέγω τις βραχογραφίες. Γιατί μέσα στην ειδικότητά μου και μέσα στη δουλειά μου, ένα κομμάτι που λειτουργούσε σε θεραπευτικό επίπεδο ήταν αυτό το art therapy, το λεγόμενο, η θεραπεία δια της τέχνης, η οποία τέχνη βέβαια είχε πολλές εκφάνσεις. Αυτή που λειτουργήσε και πρακτικά στο χώρο που ήμουνα εγώ και στο ψυχιατρικό νοσοκομείο στην κλινική μου, ήταν μια ομάδα ζωγραφικής που υπήρχε για τους ασθενείς, η οποία λειτουργούσε με την ευθύνη ενός ψυχολόγου του τμήματος και όπου μια φορά ή και δυο την εβδομάδα
δινόταν η δυνατότητα στους ασθενείς μας να ζωγραφίσουν ένα θέμα που άλλοτε ήταν υποδεικνυόμενο, άλλοτε ήταν ελεύθερο, εν πάση περιπτώσει να ζωγραφίσουν. Να ζωγραφίσουν την οικογένειά τους, να ζωγραφίσουν τον εαυτό τους, να ζωγραφίσουν την κλινική, να ζωγραφίσουν τη φύση και στη συνέχεια παίρναμε τα έργα τους, τη ζωγραφική τους και με βάση κάποια πρωτόκολλα ή κάποιες καταγραφές που υπήρχαν και είχαν γίνει στο παρελθόν για το πώς αξιολογούνται και πώς αναλύονται αυτά, βγάζαμε κάποια συμπεράσματα για τον ψυχισμό τους, για την κατάστασή τους τη συναισθηματική, για τις εμπειρίες τους, τα βιώματά τους, τον τρόπο που βλέπουν τον εαυτό τους, τους άλλους, τους συγγενείς τους, τη μητέρα τους, τον πατέρα τους κλπ. Και βγάζαμε συμπεράσματα. Πού βασίζονταν αυτές οι εκτιμήσεις που κάναμε και ποιες ήταν οι προσεγγίσεις που γίνονταν, με βάση ποιο κώδικα αποκωδικοποιούσαμε αυτές τις εικόνες που βλέπαμε ζωγραφισμένες. Υπήρχε λοιπόν πάντοτε μία σχέση αυτών των έργων της ζωγραφικής με τις ανώτερες ψυχικές λειτουργίες τις λεγόμενες, που είναι μνήμη, κρίση, προσοχή, συγκέντρωση, κριτική ικανότητα, αφαιρετική ικανότητα, η κορονίδα των ψυχιατρικών, των ψυχικών λειτουργιών, και βγαίνανε κάποια συμπεράσματα και κυρίως σε αποτύπωμα της συναισθηματικής κατάστασης ενός ανθρώπου, πώς εκδηλώνεται η ζωγραφική του δυνατότητα, για να μελετήσουμε τον ψυχισμό τους. Με τον ίδιο τρόπο ή περίπου τον ίδιο τρόπο βλέπω μία βραχογραφία σήμερα και είναι πολλές αυτές που μπορεί κανένας να δει πια. Η τεχνολογία και η δυνατότητα να έχουμε σε μια οθόνη πλέον ό,τι υπάρχει από παλαιοντολογική και ανθρωπολογική και λοιπά αποτύπωση στην ιστορία με το πάτημα ενός κουμπιού, με ένα κλικ, ας πούμε, είναι φοβερή. Αυτό είναι το τρομακτικό πλεονέκτημα που έχει η ψηφιακή τεχνολογία σήμερα και τα ηλεκτρονικά μέσα και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κλπ. Έχουν βέβαια και την άλλη μεριά τεράστια μειονεκτήματα, αλλά δεν είναι η κουβέντα μας αυτή. Και σας προκαλώ και εσάς, αν θέλετε, να αναζητήσετε, να κουγκλάρετε, αυτή είναι πια η γλώσσα που χρησιμοποιούμε σήμερα, για να δείτε, ας πούμε, στην Αλταμίρα, στο Σοβέτο Σπήλαιο, ας πούμε, ποιες είναι αυτές οι βραχογραφίες για τις οποίες σας μιλάω. Είμαι βέβαιος ότι θα εντυπωσιαστείτε. Θα εντυπωσιαστείτε γιατί θα δείτε ότι είχαν μια εξαιρετική δυνατότητα να χρησιμοποιούν το ανάγλυφο της επιφάνειας πάνω στην οποία ζωγράφιζαν, έτσι ώστε να χρησιμοποιείται η προβολή και η τρισδιάστατη απεικόνιση με έναν τρόπο που να κάνει πολλές φορές τα ζώα, παραδείγματος χάρη, γιατί κυρίως ζώα αποτυπώνονταν στις ζωγραφικές αυτές, βίσονες, λιοντάρια κλπ. Να έχουν τόση φυσικότητα, όχι τόσο όσον αφορά την ανατομία τους, γιατί εκεί θα μπορούσε, αν είχαν τη δυνατότητα, να το κάνουν και καλύτερο, αλλά δεν την είχαν, αλλά όσον αφορά τη δυνατότητα της κίνησης. Έτσι. Άρα, εγώ βλέποντας αυτή την αποτύπωση μιας ικανότητας εγκεφαλικής που χρησιμοποιεί την μνήμη να θυμάται αυτό που είδε έξω από τη σπηλιά, την κρίση, να κάνει κρίση του πώς λειτουργεί αυτό εκεί και να το μεταφέρει επάνω σε μια στέρεη επιφάνεια η οποία είναι ακίνητη. Προσοχή. Χρειάζεται να προσέχει κανείς και να μην αποσπά την προσοχή του από κάτι άλλο για να μπορέσει να αποτυπώσει με τόση λεπτομέρεια που θα δείτε. Προσοχή, μνήμη, κριτική, αφαιρετική ικανότητα. Να αφαιρεί στοιχεία από το χώρο που έχει δει έξω και να το μεταφέρει μέσα, έτσι ώστε το μέσα να γίνεται έξω, χωρίς να στοιχίζει τίποτε αυτό στην πρόσθεση που πρέπει να γίνει σε άλλη περίπτωση, γιατί αφαιρεί αυτό το οποίο μπορεί να αφαιρέσει. Και είπαμε ότι αυτό είναι η κορονίδα της ψυχικής λειτουργίας. Και, εν πάση περιπτώσει, ένα σωρό δυνατότητες άλλες που μου δείχνουν εμένα ότι η εγκεφαλική τους λειτουργία και η δυνατότητα δεν είναι πολυπόταμη από αυτή που έχει σήμερα κάποιος. Δεν είναι εύκολο να το κάνεις αυτό και σας προκαλώ να τα δείτε για να συμπεράνετε μόνοι σας και όχι να σας παρασύρω εγώ σε μια εκτίμηση που ενδεχομένως να είναι προσωπική.
Βέβαια υπάρχει και ένα άλλο στοιχείο που είναι ενδεικτικό, αν όχι αποδεικτικό, της ικανότητάς τους να σκέφτονται και να συνειδητοποιούν την ύπαρξή τους, που έχει να κάνει με τα ταφικά στοιχεία που είχαν, με τις ταφικές συνήθειες που είχαν. Όπως τη διαδικασία της ταφής των ανθρώπων που πέθαναν την εποχή εκείνη, συνοδεύονταν αυτή η ταφή με αυτά τα κτερίσματα, τα είχαμε πει μετά και τα λέμε τώρα. Σε κάθε περίπτωση μπορεί να ήταν δόλια, μπορεί να ήταν αντικείμενα, μπορεί να ήταν λουλούδια που η γύρι τους έχει απολιθωθεί και μπορούμε να τα δούμε σήμερα, να ήταν κέρατα από ζώα. Σε κάθε περίπτωση η αίσθηση ότι αυτό που θάβεται εκεί δεν τελειώνει εκεί, αλλά πάει κάπου που χρειάζεται να έχει μαζί του και ένα πύληνο αυτό για να πίνει νερό και κάτι άλλο ή κάτι... Τέλος πάντων, ό,τι αυτοί έκριναν ότι χρειάζεται ο νεκρός να έχει μαζί του. Αυτό όμως το αφήνω σε δεύτερη επιλογή. Η πρώτη και κύρια επιλογή είναι οι βραχογραφίες. Και η αίσθηση μέσα από τις βραχογραφίες είναι ότι η ετοιμότητα του εγκεφάλου των ανθρώπων της εποχής εκείνης, μιλάμε οι βραχογραφίες του Σοβέ και της Αλταμίρα, είναι στα 30.000, στα 40.000, 45.000 χρόνια πριν από τώρα. Σε άλλα σπήλαια έχουν βρεθεί πολύ περισσότερο. Έχουμε φτάσει και σε 100.000 χρόνια κάποιες. Στην Ινδονησία, σε κάποια νησιά έχουν βρεθεί που λένε ότι είναι 150.000 χρόνια. Εν πάση περιπτώσει. Πάντοτε λοιπόν ο ανθρώπινος εγκέφαλος, ο άνθρωπος, είχε τη δυνατότητα να λειτουργεί έχοντας μία ετοιμότητα να αποτυπώσει αυτές τις ανώτερες ψυχικές λειτουργίες στη ζωγραφική ή σε άλλα πράγματα τα οποία όμως δεν έχουν φτάσει στη δυνατότητα τη δική μας να τα δούμε. Βλέπετε, δεν ξέρουμε πώς ήταν η καθημερινότητά τους, πώς ήταν η επικοινωνία τους, η γλωσσική επικοινωνία τους, ποιος ήταν ο λόγος τους. Ωστόσο φαίνεται ότι υπήρχε, όπως υπήρχαν ένα σωρό πράγματα, τα οποία απλά δεν έχουμε τη δυνατότητα σήμερα να τα εξετάσουμε, όπως έχουμε με τις βραχογραφίες ή τα ταφικά στοιχεία. Συμπέρασμα, για να μην σας ταλαιπωρώ περισσότερο. Η εγκεφαλική δυνατότητα, ο εγκέφαλος των ανθρώπων την εποχή εκείνη, κατασκευαστικά είχε την ίδια ετοιμότητα να αποτυπώσει ψυχικές λειτουργίες που έχει και ο σημερινός εγκέφαλος. Απλά τα ερεθίσματα που είχε να επεξεργαστεί και να ολοκληρώσει αυτή τη δυνατότητα ήταν πάρα πολύ περιορισμένα σε σχέση με αυτά που ο άνθρωπος έχει σήμερα. Έτσι λοιπόν, από το 10 στην 24η των συνάψεων που εν δυνάμει μπορεί να αναπτύξει στην ολοκλήρωσή του στη ζωή ο εγκέφαλος, χρησιμοποιούσαν το 10 στην 10η ή στην 8η ή στην 5η ή δεν ξέρω. Πάντως πολύ λιγότερο από αυτό που εν δυνάμει μπορούμε να κάνουμε εμείς σήμερα και που ξεκινάνε ήδη τα μικρά παιδιά. Βλέπω τον εγγονό μου που ρολάει στο τάμπλετ επάνω ή στην οθόνη του μικρή του τα 2 του χρόνια και κάνει πράγματα που εγώ δεν μπορώ να κάνω καλά. Αυτά για τη διαχρονικότητα της δυνατότητας του εγκεφάλου να λειτουργεί και ανάμεσα στα άλλα να επιτρέπει τη συνείδηση της ύπαρξης. Και αφήνω και ένα ερώτημα να πλανιέται στο τέλος αυτής της επικοινωνίας, που έχει πάλι μέσα φαντασία και γούστο, γιατί είναι μια τελευταία σκέψη που καρφώθηκε στην κεφάλα μου, ας πούμε, σαν ένα μοντέλο πάλι σκέψης παράξενο, περίεργο, εξωπραγματικό και τρελό, για να δικαιολογήσει και τον τίτλο μου. Φανταστείτε ότι με ένα μαγικό τρόπο, σε μια μεταφορά στο χρόνο η οποία δεν προσδιορίζεται μόνο στα 1000 χρόνια, αλλά στις χιλιάδες των ετών, τις 30 ή τις 40 ή τις 50, το νεογνάκι, το βρεφάκι αυτού του τεχνίτη της Αλταμίρα ή της τεχνίτριας, γιατί υπάρχει μια ισχυρή ένδειξη ότι ήταν γυναίκες οι περισσότερες, αν όχι πολλές τουλάχιστον, από αυτές που ζωγράφισαν στα σπήλαια, τις σπηλαιογραφίες. Το παιδάκι της λοιπόν, το παιδάκι του, που είναι βρεφάκι, επαναλαμβάνω, μικρό, μεταφέρεται στο χρόνο και εμφανίζεται. Παλιά τα βρεφοκομεία είχαν έξω από την πόρτα τους κάτι θηρίδες
έτσι που κλείδανε και ανοίγανε. Έτσι ώστε κάποιες γυναίκες που δεν είχαν τη δυνατότητα να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, τραγική ιστορία αλλά αληθινή, πήγαιναν και τραβούσαν αυτή τη θηρίδα, το σιρτάρι κατά κάποιο τρόπο και αφήνανε το βρεφάκι με ένα σταυρουδάκι ή ό,τι είχαν τέλος πάντων επάνω να του αφήσουν και ένα όνομα ίσως και κλείναν τη θηρίδα έτσι ώστε την άλλη μέρα το πρωί να το πάρουν από μέσα του ορφανοτροφείου και να το μεγαλώσουν σαν ορφανό μαζί με τα άλλα που είχαν μέσα. Φανταστείτε λοιπόν ότι σε μια τέτοια θηρίδα στην εποχή μας, όχι βέβαια, αλλά εν πάση περιπτώσει για τη συζήτηση που κάνουμε, μπαίνει ένα νεογνάκι, ένα βρεφάκι που είναι το παιδί του τεχνίτη της Αλταμύρα, του ζωγράφου της Αλταμύρα. Αυτού που είχε όλες αυτές τις ψυχικές λειτουργίες εν δυνάμει στο κεφάλι του, στο μυαλό του, στον εγκέφαλό του, ώστε να κάνει αυτά τα αριστουργήματα για την εποχή εκείνη. Και αντίστροφα. Δουλεύει και ο χρόνος και προς τα πίσω, όχι μόνο προς τα μπρος. Το παιδί ενός σύγχρονου τεχνίτη, καλλιτέχνη, ζωγράφου, μεγάλου, διάσημου, οτιδήποτε τα διαλέγετε εσείς, βρεφάκι όντας και αυτό, μεταφέρεται ανάποδα και ξαναπηγαίνει πίσω και το βρίσκουν μπροστά στη σπηλιά οι άνθρωποι που ζούσαν εκεί πέρα μέσα πριν από 30-40 χιλιάδες χρόνια και το μεγαλώνουν για δικό τους. Το αφήνω να πλανιέται το ερώτημα και να σας βασανίσει εσάς. Εμένα με βασάνισε όσο με βασάνισε. Μεγαλώνοντας το ένα και το άλλο το παιδάκι, πώς φαντάζεστε ότι θα είναι? Πώς το φαντάζεστε αυτό που μεγαλώνει στην εποχή μας και είναι παιδί της Αλταμύρα και πώς φαντάζεστε να μεγαλώνει ένα παιδί δικό μας σύγχρονο από γονείς που είναι οι άνθρωποι που ζούσαν πριν από 40.000 χρόνια στην Αλταμύρα? Θα μιλήσει? Τι γλώσσα? Θα πάει σχολείο? Πού? Πώς? Θα μάθει γράμματα? Πού? Πώς? Θα ζωγραφίσει? Πού? Πώς? Όλα δικά σας ερωτήματα για να έχετε και κάτι εκτός από όλα αυτά που είδατε και ακούσατε από την αφεντιά μου, να τα θυμάστε μαζί με μένα. Αν θέλετε φυσικά. Σας ευχαριστώ έτσι κι αλλιώς. Γεια σας.